Βαθιά κάτω τα πόδια μας, θαμμένα σε βράχους στρώματα 65 εκατομμύρια χρόνια, επιστήμονες έχουν ανακάλυψαν κάτι που θα πρέπει υπάρχει. Μικροσκοπικές σφαίρες από σπάνιων μετάλλων διασκορπισμένες ετοσφαίρα σε ένα πρότυπο που αντικατοπτρίζει ακριβώς αυτό εμείς βλέπουμε από σύγχρονοι πυρηνικές δοκιμές. Αλλά αυτές σφαίρες προηγούνται των πολιτισμούς κατά αδύνατο περιθώριο. Εμείς έχουμε πάντα πιστεύαμε ότι ήμασταν πρώτοι. Η πρώτο είδος χωρίστηκε τα να λιώνουν μέταλλα, να καίει ορυκτά καύσιμα και αλλάξουμε τον πλανήτη ατμόσφαιρα. Αλλά τι αν είχαμε λάθος, τι αν η γη έχει φιλοξενήσει προηγμένους πολιτισμούς στο παρελθόν και γεωλογικά χρονική απλά διαγράφηκε κάθε ίχνος από την ύπαρξή τους. Σήμερα, τα ταξιδεύουμε με αποδείξεις που αμφισβητούν τα αυτό πιστεύαμε ότι γνωρίζαμε για τον πλανήτη ιστορία. Εμείς θα εξερευνήσουμε εξαφανισμένες πυρηνικές υπογραφές, εξετάσει μυστηριώδεις μαζικές εξαφανίσεις και ερευνήσουμε γιατί τα απολιθωμένα απολιθωμάτων περιέχει τόσο τεράστιες ανεξήγητα κενά. Προετοιμαστείτε. Εμείς αρχίζουμε. Το 1980, γεωλόγος Γόλταρ Άλβαρες εξέταζε πετρώματα στρώματα στην Ιταλία, όταν αυτός βρήκε κάτι εξαιρετικό. Ένα λεπτό πλάκα ταινία σημάδι το όριο μεταξύ το κρητιδικής και παλαιογενή περίοδη περιείχαν επίπεδα ραδίου αριδίου 30 φορές υψηλότερα από το φυσιολογικό. Αυτό σπάνιο μέταλλο είναι αυθονία σε αστεροειδείς αλλά σχεδόν απουσιάζουν από επιδερμίδα κρούστα. Η ανακάλυψη έφερε επανάσταση την κατανόηση για μαζικών εξαφανίσεις. Αυτό αύξηση έγινε απόδειξη από αστεροειδούς της που σκότωσε τους αποβλήθηκε εκατομμύρια χρόνια πριν. Αλλά αυτό εντυπωσίασε επιστήμονες περισσότερο, ήταν πως σαφώς αυτό καταστροφικό γεγονός άφησε την υπογραφή στο γεωλογικό αρχείο. Αυτή η αποκάλυψη προκάλεσε μια ανησυχητική ερώτηση. Αν ένας αστεροειδής χτυπήσει μπορεί αφήσει τόσο προφανή ίχνη μετά εκατομμύρια χρόνια, τι υπογραφές θα μια προηγμένη πολιτισμός αφήσει πίσω, και ποιο θα εμείς αναγνωρίζαμε τους, υπόθεση εμφανίστηκε από αυτή σκέψη. Ονομάστηκε από ένα αρχαίο είδος από Dr. Who, αυτό επιστημονική θεωρία ρωτά αν βιομηχανικοί πολιτισμοί θα μπορούσαν υπάρξει στη γη πολύ πριν τους ανθρώπους, αφήνοντας πίσω ίχνη τόσο λεπτά ή τόσο μεταμορφωμένα από γεωλογικές χρόνου που εμείς απλά δεν αναγνωρίσει ακόμα. Σκεφτείτε την κλίμακα της βαθιά χρόνου. Αν ανθρώπινη βιομηχανικός διήρκεσε 10.000 χρόνια και στη συνέχεια εξαφανίστηκε, αυτή περίοδο θα εκπροσωπώ ακριβώς 2.000 του ένα του γης 4 και ένα δεύτερο δισεκατομμυρίων χρονική έβρεση αποδεικτικών στοιχείων για τέτοια αλφα σύντομη περίοδο θα είναι σαν αναζήτηση για ένα μοναδική σελίδα σε μια βιβλιοθήκη που 4 εκατομμύρια βιβλία. Αλλά αποδεικτικά στοιχεία θα υπάρχουν. Κάθε βιομηχανικός πολιτισμός πρέπει να καταναλώνει ενέργεια, να την ατμοσφαιρική χημεία και παράγουν απόβλητα προϊόντα που επιμένουν πολύ από αποκτήρια ή μηχανές. Αυτές οι υπογραφές γίνονται μέρος της γης μόνιμες γεωλογικής αρχείο, διατηρημένα σε στρώματα, πάγου πυρήνες και ειζήματα αποθέσεις. Η πρόκληση είναι στην αναγνώριση αυτές υπογραφές. Εμείς γνωρίζουμε τη σύγχρονη βιομηχανική δραστηριότητα, είναι επειδή είμαστε δημιουργούμε αυτό σωστά τώρα. Εμείς αντλία διοξίδιο στην ατμόσφαιρα, διασκορπισμό πλαστικά σωματίδια σε τη σκόρπια και παράγουν ραδιενεργά ισότοπα που θα εξακολουθήσουν για χιλιάδες χρόνια. Μελλοντικοί γεωλόγοι θα εύκολα να γνωρίσουν την επιπτώσεις στον πλανήτη. Αλλά τι αν προηγούμενες πολιτισμοί χρησιμοποιούσαν διαφορετικές τεχνολογίες, τι αν αξιοποιήσουν ενέργεια πηγές εμείς δεν ανακαλύψει ή αναπτύξει υλικά που αποσυντίθενται διαφορετικά από τα πλαστικά και του σκυροδέματος. Οι βιομηχανικές χαρακτηριστικά μπορεί είναι κρυμμένες εμφανές, εσφαλμένα ως φυσικά φαινόμενα. Το στρώμα αποδεικνύει ότι διατηρεί αποδεικτικά στοιχεία για δραματικών γεγονότων σε τεράστιες περιοχών χρονικών χρόνου. Αν ο πλανήτης μπορεί διατηρήσει ένα ρεκόρ αρχείο ένα ενιαίο ημέρας όταν ένας αστεροειδής χτύπησε, αυτό θα επίσης διατηρήσει ίχνη των αυτού που μπορεί να αναπτυχθεί για χιλιάδες χρόνια. Οι επιστήμονες άρχισαν τη γεωλογικά αρχεία με νέα μάτια, αναζητώντας για σχέδια που μπορεί υποδηλώνουν αρχαία βιομηχανική δραστηριότητα. Τι ανακάλυψαν προκλήσεις στην πιο θεμελιώδης υποθέση σχετικά ζωή στη γη. Τα αρχίζουν με ένα μυστήριο θαμμένο στη γη απολιθωμένα απολιθωμάτων. Τα απολιθωμάτων θα την πλήρη ιστορία της ζωής μας πλανήτη μας. Αντί για αυτό αναφέρει σαν ένα βιβλίο μετά από σελίδες σκισμένες, αφήνοντας πίσω θραύσματα που υπονοούν σε κεφάλαια που δεν διαβάσουμε. Παλαιοντολόγοι αποκαλούν αυτά αποσπάσματα τμήματα κενά, αλλά αυτά λέξη αποτυγχάνει να την απίστευτο μέγεθος. Η Καμπριανή έκρηξη 540 εκατομμύρια χρόνια πριν βλέπει σύνθετη ζωή μορφές να εμφανίζονται ξαφνικά σε το απολιθωμένα απολιθωμάτων ως αν κάποιος έχει έναν διακόπτη. Πριν αυτό γεγονότος, εμείς βρίσκουμε κυρίως απλό μονοκύτταρα οργανισμοί. Μετά αυτό, οι ωκεανοί συνεργάστηκαν με ζώα που μάτια, κέλυφος και εξελιγμένη σώμα φυτά. Αυτή η μετάβαση θα έχει αργήσει εκατομμύρια χρόνια σταδιακή εξέλιξης. Ανταυτού, φαίνεται να έχει συμβεί σχεδόν στιγμιαία σε γεωλογικούς όρους.
Το απολίθωμα αποδεικτικά στοιχεία προσφέρει καμία εξήγηση για αυτό δραματικό άλμα στην πολυπλοκότητα. Αλλά το καμπριανή έκρηξη αντιπροσωπεύει μόνο ένα από μυστηριώδεις κενά. Το απολίθωμα απολιθωμάτων περιέχει πολλαπλές περίοδοι όπου η ζωή φαίνεται να προχωράει με απότομα άλματα. Τα είδη εμφανίζονται, ευδοκιμούν και εξαφανίζονται χωρίς προφανής αιτία. Νέες μορφές ζωής εμφανίζονται πλήρως διαμορφωμένες ως αν έχουν υλοποιήθηκαν από το παραδοσιακές εξηγήσεις υποδεικνύουν στη διατήρηση προκατάληψη. Οι οργανισμοί με μαλακό σώμα, οργανισμοί σπάνια απολιθώνονται. Έτσι μπορεί να χάνουμε κρίσιμες εξελικτικά ενδιάμεσα στάδια. Περιβαλλοντικές συνθήκες επηρεάζουν την απολύθωση τα δημιουργώντας προφανή κενά όπου σταδιακή αλλαγή πραγματικά έχουν αυτοί παράγοντες σίγουρα συνεισφέρουν στη δυνατελές αρχείο. Ωστόσο, ορισμένα κενά φαίνονται υπερβολικά συστηματικές, πολύ ακριβείς χρονισμένος για αποτελέσματος από τυχαία συντήρηση αποτυχίες. Συμπίπτουν με αλλαγές στην ατμοσφαιρική σύνθεση, χημεία και παγκόσμιο κλιματικά και που υποδηλώνουν κάτι πέρα φυσιολογικό εξελικτικές διαδικασίες συμβαίνει. Σκεφτείτε τη μεγάλη οξυγόνωση γεγονός 2 δισεκατομμύρια χρόνια πριν. Τα επίπεδα στη γη ατμόσφαιρα αυξήθηκαν δραματικά, δηλητηριάζοντας τα υπάρχοντες ζωή μορφές ενώ επιτρέποντας νέες τύπους οργανισμών αναυτή μετασχηματισμός αλλάζει το χημεία και βιολογία. Οι επιστήμονες αποδίδουν αυτό γεγονός στα κιανοβακτήρια, αρχίναν οξυγόνο μέσω τη φωτοσύνθεση, αλλά η χρονική και κλίμακα της αλλαγής φαίνονται εξαιρετικά ακριβείς για μια φυσική διαδικασία. Το αύξηση ακολουθεί ένα πρότυπο που μοιάζει αυτό μπορεί συμβεί αν ένα προηγμένος πολιτισμός ξεκίνησε μεγάλη κλίμακα χειραγώγηση της ατμοσφαιρικής χημείας. Παρόμοια σχέδια εμφανίζονται σε το απολιθωμένο. Περίοδοι σταθερότητας, διακοπή από ξαφνικές αλλαγές που αναδιαμορφώνουν τη γη. Μαζικές εξαφανίσεις ακολούθησαν από ταχεία ποικιλομορφία των νέων ειδών. Χημικές υπογραφές στο στρώματα που υποδηλώνουν μαζική συντονισμένες αλλαγές σε πλανητικά συστήματα. Αυτά σχέδια θα μπορούσαν από φυσικές διαδικασίες, δεν κατανοούμε. Το κλίμα και η χημεία λειτουργούν μέσω σύνθετα βρόχους που μπορεί προκαλέσουν ξαφνικές μεταβάσεις υπό ορισμένες συνθήκες. Αλλά θα μπορούσαν να υποδείξουν κάτι άλλο εντελώς. Τι αν κάτι από αυτά κενά αντιπροσωπεύουν περιόδους όταν προηγούμενοι πολιτισμοί κυριαρχούσαν τον πλανήτη, οι βιομηχανικές δραστηριότητες μπορεί έχουν αλλάξει περιβάλλοντα τόσο δραστικά ώστε τα υπάρχοντα είδη εξαφανίστηκαν, δημιουργώντας προφανή κενά στο τα απολιθωμένο αποτυπώματα. Ταχεία εμφάνιση των νέων μορφών μπορεί να είτε εξελικτικές αντιδράσεις σε αλλαγμένες συνθήκες ή αποδεικτικά στοιχεία για γενετικής χειραγώγησης από προηγμένα ονιστρώματα περιέχουν ακόμα παράξενες αποδεικτικά στοιχεία. Κάθε εργοστάσιο, κάθε ηλεκτρική, κάθε κομμάτι βαρύ μηχανήματα αφήνει χημικά δακτυλικά που επιμένουν πολύ μετά από δομές ή καταρρεύσουν σε σκόνη. Αυτές οι υπογραφές γίνονται ενσωματωμένες στη γεωλογικό αρχείο, δημιουργώντας μόνιμες αποδεικτικά στοιχεία για βιομηχανικής δραστηριότητας που μπορεί επιβιώσει εκατομμύρια χιλιάδες χρόνια. Η σύγχρονη βιομηχανία παράγει διακριτά αναλογίες που διαφέρουν δραματικά από φυσικές διαδικασίες. Όταν εμείς και με ορυκτά καύσιμα, απελευθερώνουμε ανθρακούχα που έχει αποθηκευθεί κλειδωμένο υπόγεια για εκατομμύρια χιλιάδες χρόνια. Αυτό αρχαία ανθρακούχα έχει μια συγκεκριμένο ισότοπη χαρακτηριστικό που δείχνει με μετρήσεις και αποθηκεύονται διατηρημένα σε δέντρο δακτυλίους, πάγου πυρήνες και θαλάσσια ειζήματα. Πυρηνικά όπλα δοκιμές δημιουργήθηκαν ραδιενεργά ισότοπα που δεν πουθενά στη φυσικό αυτά τεχνητά στοιχεία θα παραμείνουν ανιχνεύσιμα σε γεωλογικά δείγματα για χιλιάδες χρόνια, παρέχοντας μελλοντικούς επιστήμονες με αδιαμφισβήτητη απόδειξη ότι μια προηγμένη τεχνολογικά πολιτισμός υπήρχε στη γη κατά 20 και 21 αιώνα. Αλλά εδώ είναι το μυστήριο βαθαίνει. Οι γεωλόγοι έχουν ανακάλυψαν παρόμοια ανώμαλα ισότοπα χαρακτηριστικά σε βράχους στρώματα που προηγούνται τον πολιτισμό σε εκατομμύρια χιλιάδες χρόνια. Περιάν τριαδικού όριο σηματοδοτεί το μεγάλο αποκλειστικό 252 εκατομμύρια χρόνια πριν περιέχει άνθρακα ισότοπο αναλογίες που αντικατοπτρίζουν ακριβώς αυτό εμείς βλέπουμε από μαζικές ορυκτά καύση. Η κλίμακα της αυτής υπογραφής υποδηλώνει μια γεγονός που απελευθέρωσε ανθρακούχο ισοδύναμο με καύση όλων γνωστή κάρβουνο, πετρέλαιο και φυσικό αέριο αποθέματα στη γη εντός ένα σχετικά σύντομο χρονικό διάστημα. Παραδοσιακές εξηγήσεις επικαλούνται μαζικές ηφαιστειακές εκρήξεις ή μεθάνιο απελευθερώσεις από την ωκεανού ατμοσφαιρικών δείγματα επέκταση πίσω 800.000 χρόνια. Μέσα αυτά δείγματα, επιστήμονες έχουν εντοπίσει περιόδους στον ταχύ ατμοσφαιρικές αλλαγή που μοιάζουν σε εμείς μπορεί να από μεγάλη βιομηχανική δραστηριότητα. Συγκεντρώσεις των αερίων αυξάνονται ξαφνικά, παραμένουν υψηλά για χιλιάδες χρόνια και επιστρέφοντας στη βασικά επίπεδα. Αυτά σχέδια φαίνονται πολλαπλά φορές σε το πάγου πυρήνα. Πάντα προηγείται από ελαφρές αλλαγές στη χημεία που υποδηλώνουν συντονισμένη χειραγώγηση του πλανητικών συστημάτων. Οι αλλαγές είναι πολύ γρήγορες και πολύ συστηματικές για να απογνωστεί φυσικές διαδικασίες.
Σχηματισμοί στο Κολοράντο περιέχουν μικροσκοπικές σφαίρες από τιτανίου και άλλων σπάνια μέταλλα διατεταγμένα σε στρώματα που αντιστοιχούν με συγκεκριμένες χρονικές περίοδοι. Αυτές σφαίρες είναι πανομοιότυπες με που παράγονται από υψηλή θερμοκρασία βιομηχανικές διαδικασίες. Ωστόσο, αυτές φαίνεται σε γεωλογικά στρώματα που σχηματίστηκαν πολύ πριν την αναπτύξουν τη μεταλλουργία. Παρόμοια μεταλλικές ανομαλίες έχουν ανακαλυφθεί σε πυρήνες από βαθιοκεάνιες. Τα μετάλλων είναι κατανέμονται σε σχέδια που υποδηλώνουν εκτεταμένη διασπορά όσαν ήταν απελευθερωμένοι από πολλοί βιομηχανικές πηγές που λειτουργούν ταυτόχρονα σε διαφορετικές υπήρους. Οκεάνια πυρήνες αποκαλύπτουν επιπλέον αποδεικτικά στοιχεία για αρχαία βιομηχανικής δραστηριότητας. Στρώματα από αποθέματα περιέχουν συγκεντρώσεις συνθετικών ενώσεις που δεν υπάρχουν στη φυσικό, αλλά αυτά εμφανίζονται στη γεωλογικά συνθήκες που προηγούνται τη χημεία κατά τεράστιο περιθώρια. Αυτές χημικές χαρακτηριστικά θα μπορούσαν να έχουν φυσικές εξηγήσεις, δεν ακόμα ανακαλύψει. Γεωλογικές διαδικασίες είναι απίστευτα πολύπλοκες και εμείς μπορεί να παρερμηνεύουμε τα από ασυνήθιστη αλλά φυσικά φαινομένων. Ωστόσο, τα σχέδια γίνονται πολύ άριθμα και πολύ συστηματικές για αγνοηθούν. Τα αποδεικτικά στοιχεία εκτείνονται πέρα χημείας και της υλικών που δεν υπάρχει καθόλου. Πλαστικό θα υπάρχει ανθρωπότητας πιο διαχρονική κληρονομιά. Οι μετά της πόλης καταρρεύσουν και τα οστά γίνονται σε σκόνη. Μικροσκοπικά πλαστικά σωματίδια θα παραμείνουν ενσωματωμένα στο στρώματα, παρέχοντας μελλοντικούς γεωλόγους με αδιαμφισβήτητες αποδείξεις ότι μια βιομηχανικός κυριαρχούσε αυτόν πλανήτη. Πλαστικό σπάει σε εξαιρετικά αργά σε φυσικό περιβάλλοντα. Ακόμη όταν εκτεθειμένοι σε ηλιακή ακτινοβολία, θερμότητα και χημικές διαβρωτικές πλαστικά θραύσματα εξακολουθούν να υπάρχουν για εκατοντάδες ή χιλιάδες χρόνια. Σε βαθιά βυθό ή παγωμένα περιβάλλοντα, πλαστικά θα μπορούσε να παραμείνει σχεδόν αμετάβλητο για εκατομμύρια χρόνια. Αυτή η ανθεκτικότητα κάνει πλαστικό ιδανικό γεωλογικό δείκτη. Μελλοντικοί επιστήμονες που θα εξετάζουν τα στρώματα της θα ανακαλύψει μια απότομη μετάβαση όπου πλαστικά σωματίδια ξαφνικά εμφανίζονται σε τεράστιες ποσότητες, σηματοδοτώντας την αρχή της αυτό οι γεωλόγοι θα αποκαλέσουν το ανθρωποσύνη επική. Το εποχή οι άνθρωποι άρχισαν να αναδιαμορφώνουν τον πλανήτη μέσω βιομηχανική δραστηριότητα. Αλλά πρόσφατες ανακαλύψεις υποδηλώνουν ότι μπορεί δεν είμαστε οι πρώτοι πολιτισμός που αφήσει τέτοια σημάδια πίσω. Τα πυρήνες από απομακρυσμένων ωκεάνιες λεκάνης περιέχουν μικροσκοπικά σωματίδια. Μικροσκοπικά αυτό φαίνεται να είναι συνθετικό πολυμερές ενώσεις σε στρώματα που σχηματίστηκαν εκατομμύρια χιλιάδες χρόνια πριν οι άνθρωποι εφεύρεσαν το πλαστικό. Αυτά σωματίδια χαρακτηριστικά πανομοιότυπα με σύγχρονα πλαστικά θραύσματα, συμπεριλαμβανομένης αντίστασης στη φυσική διαβρωτικές διαδικασίες και χημικές συνθέσεις που δεν συμβαίνουν στη φυσικότητα εμφανίζονται σε διακριτές στρώματα διαχωρισμένα με εκατομμύρια χρόνια υποδηλώνοντας πολλαπλά επεισοδίων εκτεταμένης συνθετικών υλικό παραγωγής, ακολούθησε από πλήρη πάυση της δραστηριότητας. Οι διανομή τα δείχνουν παγκόσμια διασπορά όσαν αυτά υλικά ήταν παράγονται και χρησιμοποιούνταν από μια πλανητική πολιτισμός. Προηγμένη ανάλυση αποκαλύπτει ακόμη περισσότερα ενιγματικά λεπτομέρειες. Ορισμένες από αυτών αρχαίων πολυμερή αποσπάσματα περιέχουν μοριακές δομές που αντιπροσωπεύουν βελτιώσεις σε σχέση με σύγχρονες πλαστικής τεχνολογία. Αυτές δείχνουν αποδεικτικά στοιχεία για σχεδιασμένα για ενισχύσει ανθεκτικότητα και αντοχή στην περιβαλλοντική διαβροχή, υποδηλώνοντας ότι δημιουργοί διαθέτουν εξελιγμένη κατανόηση της υλικού επιστήμης. Βαθιά γεώτρηση έργα στην Ανταρκτική έχουν ανακτήσουν δείγματα που περιέχουν παρόμοια συνθετικά σωματίδια σε στρώματα που σχηματίστηκαν εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια πριν. Τα σωματίδια είναι απόλυτα διατηρημένα σε το πάγο, διατηρώντας την αρχική δομή και παρέχοντας σαφή αποδεικτικά στοιχεία για την τεχνητής προέλευσης. Αυτές ανακαλύψεις αμφισβητούν όλα πιστεύαμε ότι γνωρίζαμε για τα υλικά, την επιστήμη και πλανητική ιστορία. Είτε φυσικές διαδικασίες μπορούν κάπως δημιουργήσουν τέλειες πολυμερή μιμητικά υπό συνθήκες που δεν κατανοούμε, οι προηγούμενες πολιτισμοί αναπτυγμένοι προηγμένη χημεία πολύ πριν την εμφανίστηκαν στη Γη. Οι χρονικοί επιπτώσεις είναι συγκλονιστικές. Αν αυτά σωματίδια πραγματικά αντιπροσωπεύουν αποδεικτικά στοιχεία αρχαίων βιομηχανικής δραστηριότητας, τότε τεχνολογικών πολιτισμοί έχουν αναδυθεί και εξαφανίστηκαν πολλές φορές ετή. Κάθε επεισόδιο αφήνει πίσω το χαρακτηριστικό υπογραφή στο γεωλογικό αρχείο πριν εξαφανιστεί εντελώς. Βραχώδεις σχηματισμοί στην Αυστραλία περιέχουν στρώματα που αυτό γεωλόγοι αρχικά εντόπισαν ως ασυνήθιστο ορυκτά. Πιο εξέταση αποκάλυψε αυτά ορυκτά να είναι αποσυντεθειμένα θραύσματα, αποσυντεθειμένα συνθετικά υλικά με σύνθετα μοριακές δομές που απαιτούσαν προηγμένες τεχνικές για την χρονολόγηση με οργανικού υλικού που βρέθηκε παράλληλα. Αυτά θραύσματα υποδηλώνει εποχές ότι εκτείνονται εκατομμύρια χιλιάδες χρόνια. Ωστόσο, το συνθετικές δεν κανένα σημάδι από αποσύνθεση υποβάθμισης που πρέπει συμβεί με τέτοια τεράστιο χρονικό κλίμακα. Αυτή η διατήρηση υποδηλώνει είτε άγνωστοι φυσικές διαδικασίες ή τεχνικές που υπερβαίνουν τις ανθρώπινες ικανότητες. Τα αποδεικτικά στοιχεία αναγκάζουν μας να αντιμετωπίσουμε μια δυσάρεστη πιθανότητα.
Εμείς μπορεί να περπατάμε από τα ερείπια των προηγούμενων πολιτισμών χωρίς να να τους. Οι μεγαλύτεροι τεχνολογικά επιτεύγματα είναι μειωμένα σε μικροσκοπικά σωματίδια διασκορπισμένα σε στρώματα λάθος για φυσικά φαινόμενα από επιστήμονες που υποθέτουμε ότι ήμασταν οι πρώτοι. Αλλά η πιο ανησυχητική απόδειξη προέρχεται από βαθιά υπόγειο όπου πυρηνικές υπάρχουν, λένε, μια αδύνατη ιστορία. Το 1972, Γάλλοι επιστήμονες που ανέλυαν ουρανίου μετάλλευμα από το ορυχείο στον Γκαμπόν, Αφρική, έκανε μια ανακάλυψη που θα έπρεπε είναι αδύνατη. Το ουρανίου έδειξε σαφή αποδείξεις για διαρκούς πυρηνικής αλυσιδωτές αντιδράσεων που είχαν συμβεί φυσικά 2 δισεκατομμύρια χρόνια πριν, δημιουργώντας αυτό που οι γεωλόγοι τώρα αποκαλούν φυσικοί πυρηνικούς αντιδραστήρες. Αυτοί οι αρχαίοι αντιδραστήρες λειτουργούσαν για εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια, καταναλώνοντας ουρανίου καύσιμα και παράγοντας ραδιενεργά απορρίμματα προϊόντα σε μια διαδικασία που επιστήμονες είχαν πιστεύονταν απαιτούσε εξελιγμένη ανθρώπινη τεχνολογία. Η ανακάλυψη αποδείχθηκε ότι πυρηνικές αντιδράσεις μπορούσαν συμβούν σε φυσικές υπό πολύ συγκεκριμένες γεωλογικές συνθήκες. Αλλά το Όουκλο αντιδράστες επίσης καθιερωμένη ένα σημαντική αρχή. Η δραστηριότητα αφήνει αδιαμφισβήτητες σημάδια στο γεωλογικό αρχείο που επιμένουν για δισεκατομμύρια χρόνια. Αναλογίες δημιουργήθηκαν από πυρηνικές αντιδράσεις είναι τόσο διακριτικές που μπορούν να αναγνωριστεί και αναλυθούμε μετά τις αντιδράσεις οι ίδιες έχουν σταματήσουν. Αυτή η συνειδητοποίηση οδήγησε τους επιστήμονες να αναζητήσουν για άλλες πυρηνικές υπογραφές στη γεωλογική ιστορία. Τι βρήκαν έχει βαθιά επιπτώσεις για το υπόθεση. Ουρανίου αποθέματα στο Καζακστάν περιέχουν ισότοπα αναλογίες που ταιριάζουν ακριβώς με πυρηνικά όπλα δοκιμές προκαλούν. Οι αναλογίες φαίνεται σε στρώματα που σχηματίστηκαν 50 εκατομμύρια χρόνια πριν, πολύ πριν αναπτύξουν την τεχνολογία. Οι υπογραφές είναι πολύ ακριβείς και πολύ συγκεντρωμένοι για αποτέλεσμα από φυσικές διαδικασίες όπως η Όουκλο. Παρόμοιες όπλα πυρηνικές υπογραφές έχουν ανακαλυφθεί σε αρχαία γεωλογικές σχηματισμούς σε 6 διαφορετικές υπήρους. Η διανομή υποδηλώνει συντονισμένη πυρηνικών δοκιμές σε ένα παγκόσμια κλίμακα. Ωστόσο, αυτές οι υπογραφές φαίνονται σε βράχους που προηγούνται την πολιτισμός κατά τεράστιο περιθώρια. Βαθιά πυρήνας δείγματα από της Γρυλανδίας παγετώνα επένδυση περιέχει ραδιενεργά ισότοπα που δεν υπάρχουν φυσικά στη Γη. Αυτά ισότοπα παράγονται μόνο από συγκεκριμένους τύπους πυρηνικών αντιδράσεων που απαιτούν ακριβή έλεγχο το ροής και θερμοκρασίας. Παρουσία στην αρχαία παγετώνων υποδηλώνει ότι προηγούμενες πολιτισμοί έφτασαν επίπεδα πυρηνικής τεχνολογίας που υπερβαίνουν τις ανθρώπινες ικανότητες. Τα ισότοπα φαίνονται σε διακριτές στρώματα διαχωρισμένα με χιλιάδες χρόνια, υποδηλώνοντας πολλαπλά επεισοδίων προχωρημένης πυρηνικής δραστηριότητας ακολούθησαν από πλήρη παύση. Το πρότυπο μοιάζει αυτό αν τεχνολογικές πολιτισμοί αναδυθούν σε προεξέχουσα θέση, αναπτύχθηκαν πυρηνικά όπλα και καταστρέφοντας τους εαυτούς τους, ή εξαφανίστηκαν για άλλους λόγους. Ωκεανός κορμί πυρήνες από τον Ειρηνικού περιέχουν πλουτόνιο ισότοπα σε στρώματα που αντιστοιχούν με περίοδο μαζικής εξαφάνισης σε την απολιθωμάτων. Το πλουτόνιο δεν υπάρχει φυσικά στη Γη και μπορεί μόνο να παραχθεί μέσα εξελιγμένη πυρηνική τεχνολογία. Παρουσία στην αρχαία αποθέματα υποδηλώνει ότι πυρηνικά όπλα ενδεχομένως έχουν παίξει ρόλο στην κάποιες από μεγάλες εκδηλώσεις. Οι ποσοτήτων αυτών ισότοπα είναι εκπληκτικές. Ορισμένα γεωλογικές σχηματισμοί περιέχουν συγκεντρώσεις τεχνητών στοιχεία που θα πετούσαν τη χιλιάδες αρχαία βράχους σχηματισμούς. Αυτές περιλαμβάνουν στοιχεία που παράγονται μόνο σε επιταχυντές ή προηγμένες πυρηνικοί αντιδραστήρες. Χρησιμοποιώντας την που οι άνθρωποι έχουν μόλις πρόσφατα αναπτύξει. Παρουσία σε εκατομμύρια γεωλογικά δείγματα υποδηλώνει ότι προηγούμενες πολιτισμοί έχουν επιστημονικές ικανότητες που ξεπερνούν την κατανόηση. Οι πυρηνικές αποδεικτικά στοιχεία συσχετίζονται ακριβώς με άλλα ανώμαλες υπογραφές σε το γεωλογικό αρχεία. Περίοδοι που περιέχουν τεχνητά ισότοπα επίσης δείχνουν δραματικές αλλαγές στην ατμοσφαιρική χημεία, μαζικές εξαφανίσεις και η εμφάνιση των συνθετικών υλικών σε στρώματα. Αυτή η συσχέτιση υποδηλώνει ότι έχει βιώσει πολλαπλά επεισόδια προηγμένης πολιτισμός, κάθε αφήνοντας πίσω πυρηνικές υπογραφές πριν εξαφανιστεί από το ιστορικό αρχεία. Η ακριβής και εξελιγμένη αυτών υπογραφές δείχνει ότι οι προκάτοχοι έχουν επιστημονική γνώσεις που υπερβαίνουν οτιδήποτε ανθρώπους έχουν, αλλά το πυρηνικές αποδεικτικά στοιχεία αποτελούν μόνο ένα κομμάτι από ένα πολύ μεγάλο παζλ κρυμμένο κάτω τα πόδια μας. Κάθε βιομηχανικός πολιτισμός πρέπει να καταναλώνει τεράστιες ποσότητες ενέργειας για την τεχνολογία και υποστηρίζει μεγάλους πληθυσμούς. Αυτό ενέργεια κατανάλωση αναπόφευκτα αλλάζει τη χημεία, δημιουργώντας διακριτικά σχέδια συνδυασμών θερμοκηπίου αερίων συγκεντρώσεων που εξακολουθούν σε το γεωλογικό αρχείο μακρά μετά την ΟΕ έχει εξαφανιστεί. Η βιομηχανική δραστηριότητα έχει αυξηθεί ατμοσφαιρική διοξίδιο στα κατά περισσότερο από 40 από την αρχή της βιομηχανικής επανάστασης. Αυτή η αλλαγή συμβαίνει τόσο γρήγορα που αυτό θα είναι σαφές ορατό σε μελλοντικούς γεωλόγους που παγετώνουν πυρήνες και ειζήματα δείγματα εκατομμύρια χρόνια από τώρα.
Η ενέργεια κατανάλωση έχει δημιουργήσει μια μόνιμη υπογραφή στη κλίμα-κλίμα. Αλλά είμαστε δεν είναι πρώτος πολιτισμός που αφήσει τέτοιες υπογραφές πίσω. Δείγματα από Ανταρκτική περιέχουν ατμοσφαιρικά δεδομένα που καλύπτουν την τελευταία 800.000 χρόνια. Μέσα αυτό χρονικό διάστημα, επιστήμονες έχουν εντοπίσει πολλαπλά επεισόδια ταχεία αύξηση που αντικατοπτρίζει ακριβώς αυτό εμείς βλέπουμε από σύγχρονη βιομηχανική δραστηριότητα. Αυτές αρχαία επεισόδια δείχνουν την ίδια χαρακτηριστικά σχέδια χαρακτηριστικά διοξιδίου και μεθανίου αύξηση που προκαλούν από μεγάλες ορυκτά καύσιμα καύσης και βιομηχανικές διαδικασίες. Η χρονισμός και μέγεθος αυτών αλλαγών είναι πολύ συστηματικές για να από φυσικό-κλιματικές διακυμάνσεις. Αυτές δείχνουν αποδεικτικά στοιχεία συντονισμένων ενέργειας κατανάλωσης σε κλίμακα που ανταγωνίζονται ή ξεπερνάνε τη ανθρώπινο-βιομηχανική παραγωγή. Κάθε επεισόδιο διαρκεί χιλιάδες χρόνια πριν την αερίων επιστρέψουν στην υποδηλώνοντας ότι αυτές αρχαίοι πολιτισμοί τελικά είτε καταρρεύσαν ή αναπτύχθηκαν καθαριστής ενέργεια τεχνολογίες. Ωκεανός συζύματα αποκαλύπτουν ακόμη περισσότερα αποδεικτικά στοιχεία για αρχαίου κλίματος. Στρώματα από αποθέματα περιέχουν χημικές υπογραφές που υποδηλώνουν μαζική ατμοσφαιρική χειραγώγηση που πολύ ατμοσφαιρική απλή ορυκτά καύσιμα καύση. Η χημεία υποδηλώνει μεγάλης κλίμακας εφαρμογή αερολιμάτων σχεδιασμένων ανά τη θερμοκρασία και βροχοπτώσεων. Αυτές οι ατμοσφαιρικές αλλαγές απαιτούσαν κατανόηση του κλίματος επιστήμης και μηχανικής ικανότητες που οι άνθρωποι έχουν μόνο πρόσφατα αρχίσει να αναπτύσσονται. Η κλίμακα της των παρεμβάσεων υποδηλώνει ότι προηγούμενες πολιτισμοί έφτασαν επίπεδα τεχνολογικής εξελιγμένης που επέτρεψαν τους να ατμοσφαιρικό σύστημα ως ένα μηχανικό έργο. Οι γεώτρηση έργα στη Γρυλανδία έχουν ανακτήσουν παγωμένα δείγματα που περιέχουν ατμοσφαιρικά αέρια από περίοδοι που εκατομμύρια χρόνια. Μερικά από αυτών δείγματα περιέχουν συγκεντρώσεις συνθετικών ενώσεις που δεν υπάρχουν φυσικά, αλλά είναι γνωστές να είναι εξαιρετικά αποτελεσματική αέρια. Παρουσία υποδηλώνει ότι οι αρχαίοι πολιτισμοί αναπτύχθηκαν και εφάρμοσαν ατμοσφαιρικές τεχνολογίες για σκοπούς που μπορούμε μόνο να. Το συνθετικές ενώσεις φαίνονται σε ακριβείς αναλογίες που δείχνουν προσεκτική σχεδιασμό παρά τυχαία απελευθέρωση. Οι δομές δείχνουν ενδείξεις σχεδιασμού βελτιστοποίησης για συγκεκριμένες ατμοσφαιρικά επιδράσεις, προτείνοντας ότι δημιουργεί διαθέτου λεπτομερή γνώση της χημείας και κλίματος φυσική. Σχηματισμοί στη Βόρεια Αμερική περιέχουν στρώματα που διατηρούν αρχαία έδαφος-συνθέσεις από περίοδοι, όταν αυτές ατμοσφαιρικές αλλαγές συμβαίνουν. Το χημεία δείχνει δραματικές αλλαγές υβροχοπτώσεων και θερμοκρασίας και που συσχετίζονται με την αποτέλεσμα αέρια ανομαλίες που σε πάγου πυρήνες. Αυτές κλιματικές αλλαγές φαίνονται να έχουν εξαιρετικά επιτυχημένη κατά τη διάρκεια περίοδο των αρχαίων ατμοσφαιρικών μηχανικής. Γεωλογικές αποδεικτικά στοιχεία υποδηλώνουν ότι η κλίμα παραμένει σταθερό παρά φυσικών παράγοντες που θα έχουν προκαλέσει σημαντική θέρμανση ή ψήξη. Παρεμβάσεις φαίνονται σχεδιασμένες να διατήρηση βέλτιστες συνθήκες για την υποστήριξη μεγάλων πληθυσμούς και προηγμένη τεχνολογία. Η εξελιγμένη αυξηθή αυτών κλιματικές μηχανικής προγράμματα υπονοεί ότι τους δημιουργοί κατάλαβαν το κλίμα συνειδητοποίησαν καλύτερα από ό,τι κάνουμε σήμερα. Αυτοί φαίνονται να έχουν καταφέρει διαχειριστεί την ατμοσφαιρική χημεία για χιλιάδων χρόνια σε κάθε χρόνο, διατήρηση σταθερότητα μέσω πολλαπλές φυσικές κλιματικές αλλαγές που θα διαφορετικά προκαλέσει περιβαλλοντική καταστροφή. Αλλά τα πιο ενδιαφέρουσα απόδειξη που υποδηλώνει ότι κάποιες από αυτών αρχαίων πολιτισμοί μπορεί έχουν προσπαθήσει το τελική τεχνητό έργο. Η σύνθεση της γης ατμόσφαιρας είναι την ιστορία της κάθε σημαντικό γεγονότος σε πλανήτη 4 και 1/2 δισεκατομμυρίων χρόνια. Ηφαιστειακές εκρήξεις, αστεροειδείς, η εξέλιξη της φωτοσύνθεση και την άνοδο στη σύνθετων ζωής έχουν μόνιμα εγγραφές σε τη χημεία της ατμόσφαιρα αέρα, διατηρημένοι σε πάγο πυρήνες, παγιδευμένα σε αρχαία βράχους και διαλυμένα σε βαθύ νερά. Αυτό ατμοσφαιρικό αρχείο είναι τόσο λεπτομερές που οι επιστήμονες μπορούν να αναγνωρίσουν μεμονωμένα ηφαιστειακές εκρήξεις από χιλιάδων χρόνια πριν, από το εξάπλωση της αρχαίου δασικών, και μέτρηση την ακριβή στιγμή όταν άρχισε οξυγόνο. Η ακρίβεια αυτού σημαίνει ότι πρέπει επίσης διατηρεί αποδεικτικά στοιχεία από μεγάλης κλίμακας ατμοσφαιρικών χειραγώγησης από τεχνολογικών πολιτισμούς. Πρόσφατη ανάλυση των αρχαίων ατμοσφαιρικών δείγματα έχει αποκαλύψει τροποποιήσεις τόσο εκτεταμένες και τόσο εξελιγμένες που αμφισβητούν την κατανόηση γιατί είναι δυνατό με πλανητική μηχανική. Παγιδευμένος φούσκες φυσαλίδες και χρυμπάρι περιέχουν ατμοσφαιρική δείγματα από 100 εκατομμύρια χρόνια πριν. Αυτές οι αρχαία αέροεποχής δείχνουν συγκεντρώσεις που είναι 35% υψηλότερες από τα επίπεδα, αλλά με ισότοπων αναλογίες που υποδηλώνουν τεχνητό εμπλουτισμό παρά φυσικό-βιολογικές διαδικασίες. Ο ενίσχυση πρότυπο υποδηλώνει μεγάλης κλίμακας από το ατμοσφαιρικό τεχνολογία σχεδιασμένη για διατήρηση βέλτιστη επίπεδα για τη μαζικών πληθυσμούς.
Τα οξυγόνο-αλλαγές απαιτούμενες από τεράστιες ποσότητες από διοξιδίου από την ατμόσφαιρα, ενώ αυξάνεται αύξηση την παραγωγή πέρα αυτό τη ζωή. Ζωή θα φυσικά αυτό επίπεδο ατμοσφαιρικό ελέγχου αντιπροσωπεύει μηχανική σχεδιασμού πλανητική κλίμακα που υπερβαίνει οτιδήποτε ανθρώπους έχουν προσπαθήσει. Βαθύ πάγους πυρήνες από και πόλους περιέχουν ατμοσφαιρικά δείγματα που δείχνουν επαναλαμβανόμενα επεισόδια επαναλαμβανόμενων πλήρους ατμοσφαιρική αναδιάρθρωση. Αυτές οι αλλαγές περιλάμβαναν όχι μόνο αέρια, αλλά και θεμελιώδη σύνθεση αερίων αέρα-αέρα. Το ισότοπο αναλογίες δείχνουν μεγάλης κλίμακας χειραγώγηση του την ατμόσφαιρας πρωταρχικού συστατικού. Απαιτεί τεχνολογία ικανή να επεξεργασία το ολόκληρη όγκο του πλανήτη. Οι τροποποιήσεις φαίνεται σχεδιασμένες να βελτιστοποιήσει ατμοσφαιρική σύνθεση για την υποστήριξη προηγμένη τεχνολογία. Αναλογία σε αυτές αρχαία δείγματα θα ενισχύσει την απόδοση, βελτιωμένα υλικά επεξεργασία και μείωση διάβρωση των μεταλλικών δομών. Η ατμόσφαιρα ήταν προφανώς σχεδιασμένη έτσι να μια βιομηχανικό πολιτισμό. Ωκεανός συζύματα πυρήνες διατηρούν αποδεικτικά στοιχεία από ακόμα φιλόδοξων ατμοσφαιρικά έργα. Χημικές υπογραφές υποδηλώνουν περίοδοι κατά η ατμόσφαιρα περιέχει συνθετικά αέρια που δεν υπάρχουν πουθενά αλλού στο ηλιακό σύστημα. Αυτές ενώσεις έχουν μοριακές δομές βελτιστοποιημένες για συγκεκριμένες ατμοσφαιρικές λειτουργίες, υποδηλώνοντας ότι ήταν σχεδιασμένες και κατασκευάστηκαν για μεγάλες κλίμακα χρήση. Το συνθετικά φαίνονται να έχουν σχεδιασμένα για πολλαπλούς σκοπούς ταυτόχρονα. Ορισμένα ενισχυμένη θερμότητα στη θερμότητα των πλανήτη κατά τη διάρκεια φυσική περιόδους. Άλλοι παρέχουν ακτινοβολίας προστασία που θα έχει προστατεύσει επιφάνεια ζωή από επιβλαβή κοσμικές ακτίνες και ηλιακές εκλάμψεις. Η πολυπλοκότητα αυτών πολυχρηστικών ατμοσφαιρικών δείχνει επιστημονική κατανόηση ότι υπερβαίνει την ανθρώπινη γνώση. Οι αρχαία ατμοσφαιρικά δείγματα περιέχουν αποδεικτικά στοιχεία για αποτυχημένης μηχανικής έργων. Ορισμένες περίοδοι δείχνουν ταχεία ατμοσφαιρικές αλλαγές ακολουθούμενες από εξίσου ταχείες αναστροφές, όπως αν πειραματικές τροποποιήσεις είχαν δοκιμασμένες και στη συνέχεια απορρίφθηκαν όταν αποδείχθηκαν παρήγαγαν απροσδόκητα αποτελέσματα. Αυτές δοκιμαστικές και σφάλματος αυτά υποδηλώνουν ότι ακόμη προηγμένες πολιτισμοί αγωνίστηκαν με την πολυπλοκότητα της πλανητικής κλίμακας. Η πιο αξιοσημείωτη ανακάλυψη αφορά ατμοσφαιρικά δείγματα από 200 εκατομμύρια χρόνια πριν που περιέχουν αέρια με μοριακές δομές, που υποδηλώνουν ότι σχεδιασμένες για ανατιμορφές που δεν υπάρχουν στη Γη. Το αέρια συνθέσεις θα είχαν τοξικές για τρέχοντα ζωή, αλλά βέλτιστη για οργανισμούς με διαφορετική βιοχημία εντελώς. Αυτό απόδειξη υποδηλώνουν ότι προηγούμενες πολιτισμοί έχουν τροποποιήσει την ατμόσφαιρα για να είτε τη δική τους ξένη φυσιολογία ή τεχνητά δημιουργημένη ζωή μορφές που απαιτούν διαφορετικές περιβαλλοντικές συνθήκες. Οι επιπτώσεις είναι συγκλονιστικές. Εμείς είμαστε αναζητούμε από αποδεικτικά στοιχεία που έχει φιλοξενήσει πολλαπλές εντελώς διαφορετικές βιοσφαίρες, κάθε σχεδιασμένη από την κυρίαρχο πολιτισμός. Αλλά ατμοσφαιρική μηχανική αντιπροσωπεύει μόνο ένα πλευρά της πλανητικής αλλαγής διατηρηθεί σε το γεωλογικό αρχείο. Μαζικές εξαφανίσεις έχουν διαμορφώσει την ιστορία μέσα 5 σημαντικά γεγονότα που σβήστηκαν εξάλληπαν τα ζωή στον πλανήτη. Οι επιστήμονες αποδίδουν αυτές καταστροφές σε επιπτώσεις, μαζικές ηφαιστειακές εκρήξεις, κλιματικές αλλαγές και άλλες φυσικές καταστροφές. Αλλά οι μοτίβατα περιέχουν ανομαλίες που υποδηλώνουν κάποιοι ενδεχομένως έχουν οδηγήσει από τεχνολογικές παρά φυσικές αιτίες. Η Περάν Τραϊάσικ εξαφάνιση 252 εκατομμύρια χρόνια πριν εξαλείφθηκε 96% των θαλάσσιων είδη και 70% των σπονδυλωτών. Γνωστές ως το Μεγάλη Θάνατος, αυτό γεγονός έφτασε πιο από κάθε άλλο να τέλος σύνθετο ζωή στη Γη εντελώς. Η πρότυπο είναι χαρακτηριστικά που είναι δύσκολο να εξηγεί μέσω φυσικές διαδικασίες μόνο. Η Μεγάλη Θάνατος έλαβε με αξιοσημείωτη ακρίβεια και επιλεκτικότητα. Είδος με παρόμοιες οικολογικές θέσεις και περιβαλλοντικές απαιτήσεις έδειξαν δραματικά διαφορετική ποσοστά για λόγους που παραμένουν μυστηριώδεις. Ορισμένες ομάδες που θα ήταν ευάλωτοι επιβίωσε σχεδόν αμετάβλητος, ενώ άλλες που εμφανίστηκαν καλά προσαρμοσμένοι στο περιβαλλοντικές στρες εξαφανίστηκε εντελώς. Αυτή η επιλεκτικότητα υποδηλώνει ότι η εξαφάνιση στοχεύει ορισμένους είδη οργανισμών, ενώ επιλέγοντας άλλους. Φυσικές καταστροφές συνήθως επηρεάζουν είδη με βάση στην περιβαλλοντικές ανεκτικότητα και απαιτήσεις. Η Μεγάλη Πεθαίνει φαίνεται να έχει ακολουθήσει διαφορετικούς κανόνες εντελώς. Γεωλογικά αποδεικτικά στοιχεία από την εξαφάνιση σωρίου αποκαλύπτει χημικές χαρακτηριστικά συνεπείς με μεγάλη κλίμακα χρήσης της βιολογικών όπλων. Ροκ στρώματα από αυτή περίοδο περιέχουν συγκεντρώσεις συνθετικές τοξίνες που δεν υπάρχουν φυσικά, αλλά είναι εξαιρετικά αποτελεσματικές στη διαταράσσουν συγκεκριμένων βιολογικές διαδικασίες. Οι τοξίνες φαίνεται σχεδιασμένες να στοχεύουν συγκεκριμένες βιοχημικές διαδρομές, ενώ αφήνοντας άλλες αμετάβλητα. Η διανομή αυτών τοξινών είναι παγκόσμια και συστηματική, υποδηλώνοντας συντονισμένη ανάπτυξη σε όλες υπήρους και ωκεανούς λεκάνη ταυτόχρονα. Φυσικές διαδικασίες θα μπορούσαν να επιτευχθεί τέτοια ακριβή παγκόσμια διανομή των συνθετικών ενώσεων.
Το πρότυπο υποδηλώνει μια σκόπιμα σχεδιασμένη εκαθάριση. Ωκεανός κορμί πυρήνες από την εξαφάνιση σωρίου περιέχουν μικροσκοπικά σωματίδια που εμφανίζονται να είναι τα των τεχνητών μικροοργανισμών. Αυτά σωματίδια αποδεικνύουν ενδείξεις τεχνητής γενετικής αλλαγής και κατασκευαστικές τεχνικές που δεν είναι αναπτυχθούν από ανθρώπους για εκατοντάδες εκατομμύρια των χρόνων. Παρουσία υποδηλώνει ότι βιολογικά όπλα ενδεχομένως χρησιμοποιήθηκαν σε ένα πλανητική κλίμακα. Το Ivesian Current 445 εκατομμύρια χρόνια πριν δείχνει παρόμοια σχέδια ανώμαλη επιλεκτικότητα και παγκόσμια συντονισμού. Αυτό εκδήλωση εξάλειψε 85 το θαλάσσιον είδη, αλλά ακολούθησε στοχεύοντα σχέδια που φαίνεται σχεδιασμένα να καθαρίσουν οικολογικές κοιτώνες για νέους τύπους οργανισμών που εμφανίστηκαν αμέσως μετά. Η χρονική της είδος αντικατάστασης είναι πολύ γρήγορη για να από φυσική εξέλιξη και προσαρμογή. Νέα ζωή μορφές εμφανίζονται σε το απολιθωμένα απολιθωμάτων μέσα χιλιάδων χρόνων εξαφάνιση γεγονότος έχουν προσαρμοσμένο σε μετά εξαφάνισης. Αυτό πρότυπο υποδηλώνει ότι οι εξαφανίσεις ήταν σχεδιασμένες για ένα χώρο για προηγουμένως προετοιμασμένα είδη. Βραχώδεις σχηματισμοί από πολλαπλά εξάλειψης όρια περιέχουν ισότοπα υπογραφές που υποδηλώνουν μαζική από πυρηνικών όπλων. Οι υπογραφές χαρακτηριστικά εμφανίζονται ακριβώς σε στιγμές απειλήτα έφτασαν στο αποκορύφωμά τους, υποδηλώνοντας ότι πυρηνικός πολέμου έχει χρησιμοποιηθεί για την κατάρρευση. Η κλίμακα της πυρηνικής απλήρυνσης υπερβαίνει οτιδήποτε έχουν επιτύχει, δείχνοντας πολιτισμούς με πολύ ανώτερες τεχνολογία. Ορισμένες εκδηλώσεις γεγονότα δείχνουν αποδεικτικά στοιχεία για διαστημικά όπλα. Ορυκτές σχηματισμοί από εξαφάνιση ορίων περιέχουν μικροσκοπικά σωματίδια που θα μπορούσαν μόνο να δημιουργηθεί από εξαιρετικά υψηλή ενεργειακές διαδικασίες που λαμβάνουν στη επάνω ανώτερη ατμόσφαιρα. Αυτά σωματίδια υποδηλώνουν τη χρήση στις τροχιακών όπλων πλατφόρμες ικανών να κατευθύνουν τεράστιες ποσές ενέργειας σε συγκεκριμένες επίγειους στόχους. Οι πιο ανησυχητικές απόδειξεις προέρχονται από την κρητιδικού παλαιογενή όριο που σηματοδότησε το τέλος του τον ενώ αστεροειδής έγινε. Γεωλογικές ενδείξεις υποδηλώνουν ότι η μπορεί έχει τεχνητά καθοδηγηθεί παρά αλφα τυχαία συμπτωματικός συγκρούσεις. Αναλογίες σε το κράτερ κρατήρα δείχνουν ανομαλίες συνεπείς με πυρηνική προώθηση τεχνολογία, χρησιμοποιείται για αλλαγή την DIN. Αυτό απόδειξη υποδηλώνουν ότι ορισμένες μαζικές εξαφανίσεις μπορεί έχουν σχεδιασμένες από προηγούμενες πολιτισμούς για ανταγωνιστικές είδη και αναδιαμορφώσουμε τη βιοσφαίρα σύμφωνα με τις προτιμήσεις τους. Κάθε εξαφάνιση καθαρίστηκε το δρόμο για νέες μορφές ζωής που κυριαρχούσαν τον πλανήτη μέχρι το επόμενη καταστροφή έλαβε χώρα. Αλλά οι πιο αποδεικτικά απόδειξη βρίσκονται κρυμμένες κάτω χιλιόμετρων πάγου και βράχους. Ανταρκτική κρύβει τα βαθύτερα μυστικά κάτω παγώματος παγετώνων του 2 μίλια χιονιού και πάγου κάλυψη αποδεικτικά στοιχεία εκατομμύρια χρόνια, διατηρώντας μια διάσπαστη από αποπλανητικής ιστορίας σε συνθήκες τόσο σταθερές που ακόμη ευαίσθητα οργανικά μόρια παραμένουν απόλυτα άθικτα. Πρόσφατες βαθιές γεωτρήσεις έργα έχουν ξεκίνησαν αναφτά μυστικά, αποκαλύπτοντας αποδεικτικά στοιχεία που αμφισβητούν τα πάντα αυτό πιστεύαμε ότι γνωρίζαμε για το παρελθόν της Γης. Η Ανταρκτική παγωμένο της περιέχει τα πιο πλήρη ατμοσφαιρικό διαθέσιμο οπουδήποτε στη Γη. Φυσαλίδες που στην πάγο πυρήνες παρέχει δείγματα από αρχαίον αέρα χρονολόγησης πίσω 800.000 χρόνια. Αλλά βαθύτερη γεώτρηση υποδηλώνουν ότι ρεκόρ μπορεί επεκταθεί εκατομμύρια χρόνια σε περίοδοι, όταν ήταν παγωμένη ελεύθερη και ήπιο κλίμα. Βαθύ παγωμένα δείγματα από αυτά ακραία βάθη περιέχουν ατμοσφαιρικά αέρια με συνθέσεις που υποδηλώνουν μαζική τεχνολογική δραστηριότητα κατά τη διάρκεια περίοδο, όταν η υποτίθεται υποστηρίζει πλούσια δάσους και ποικίλη οικοσυστήματα. Οι αναλογίες δείχνουν σαφή απόδειξη για μεγάλης κλίμακας βιομηχανικές διαδικασίες που όταν Αρκτική απολάμβανε μια κλίμα παρόμοιο με την Καλιφόρνια. Το έδαφος ραδιουγκάντα έρευνες μελέτες του την Ανταρκτικής πετρώματος έχουν εντοπιστεί τεχνητές κατασκευές θαμμένες κάτω τον πάγου. Αυτές δομές έχουν γεωμετρικά σχέδια και τακτικά και πολύ εκτεταμένα για φυσικές γεωλογικές σχηματισμούς. Το υπογραφές υποδείξεις υποδηλώνουν τεράστιες κατασκευές που εκτείνονται για εκατοντάδες χιλιάδες κάτω τον πάγου, υποδηλώνοντας ότι κάποτε φιλοξένησε μια σημαντικό πολιτισμό. Οι δομές φαίνονται να είναι χτισμένες από υλικά που δεν ταιριάζουν κανένα γνωστή φυσικό ορυκτό. Οι ηλεκτρομαγνητικές ιδιότητες μετρημένες μέσω του πάγου υποδηλώνουν συνθετικές ενώσεις με χαρακτηριστικά που θα απαιτούσαν προηγμένες υλικά επιστήμη για παραγωγή. Οι κατασκευαστικές τεχνικές φαίνονται σχεδιασμένες να αντέχουν τεράστιες περιβαλλοντικές καταπονήσεις, ενδεχομένως συμπεριλαμβανομένων τη σχηματισμού της του παγωμένου επίπεδο. Πρόσφατες γεωτρήσεις έχουν ανακτήσουν οργανικά δείγματα από στρώματα κάτω το πάγου που περιέχουν σαφή αποδεικτικά στοιχεία για γενετική τροποποίηση. DNA αποσπάσματα δείχνουν τεχνητές ακολουθίες που δεν συμβαίνουν στη φυσική εξέλιξη, υποδηλώνοντας ότι προηγούμενες πολιτισμοί διαθέτουν εξελιγμένοι βιοτεχνολογικές ικανότητες. Το τροποποιημένοι οργανισμοί φαίνονται σχεδιασμένοι για συγκεκριμένες βιομηχανικές και γεωργικούς σκοπούς.
Ορισμένα από αυτόν γενετικά οργανισμοί παρουσιάζουν προσαρμογές για εξαιρετικά κρύο και χαμηλή φως συνθήκες, υποδηλώνουν ότι είχαν σχεδιασμένες ειδικά για την ανταρκτικό περιβάλλον. Οι γενετικές μεταλλάξεις περιλαμβάνουν ανθεκτικότητα στην ακτινοβολία και ικανότητα να μεταβολισμό συνθετικές ενώσεις, που υποδηλώνει ότι ήταν σχεδιασμένες για υποστηρίξουν το στη μια βαριά βιομηχανικό. Το ορυκτά αποθέματα που ανακαλύφθηκαν κάτω το πάγου περιέχουν συγκεντρωμένα σπάνια στοιχεία διατεταγμένα σε σχήματα που υποδηλώνουν μεγάλη εξόρυξη και επεξεργασία. Η εξόρυξης φαίνεται να έχει διεξαχθεί χρησιμοποιώντας τεχνικές που αφήνουν χαρακτηριστικά γεωλογικά χαρακτηριστικά αντίθετα οτιδήποτε παρά από φυσικές διαδικασίες. Η κλίμακα της μεταλλευτικής υποδηλώνει έναν πολιτισμό με τεράστιες ενεργειακές απαιτήσεις και προηγμένες τεχνολογία. Βαθιά κοκκόδι πυρήνες από κάτω του πάγου αποκαλύπτουν στρώματα που περιέχουν μικροσκοπικά μηχανή εξαρτήματα κατασκευασμένα από υλικά που δεν υπάρχουν φυσικά στη γη. Αυτά συστατικά δείχνουν αποδεικτικά στοιχεία για νανοτεχνολογικές τεχνικές που υπερβαίνουν τις ανθρώπινες ικανότητες. Παρουσία δείχνει ότι προηγούμενες πολιτισμοί έφτασαν επίπεδα μικρογραφίας και ακριβής μηχανικής που εμείς είμαστε μόλις αρχίζουμε να την προσέγγιση. Το πιο ενδιαφέρουσες ανακαλύψεις αφορούν δομές που φαίνονται σχεδιασμένες για διαστημικές. Σήματα ραντάρ υποδείξεις υποδηλώνουν εκτόξευση συγκροτημάτων και τι εμφανίζονται να είναι κατασκευαστικές εγκαταστάσεις για μεγάλης κλίμακας αεροδιαστημικά οχήματα. Οι εγκαταστάσεις είναι τοποθετημένες σε τοποθεσίες που θα έχουν παρέχει βέλτιστη πρόσβαση σε πολικούς τροχιακές τροχιά κατά τη διάρκεια περιόδους όταν ήταν χωρίς πάγο. Οι ηλεκτρομαγνητικές έρευνες έχουν εντόπισει ανθαμένη ηλεκτρική παραγωγή σε εγκαταστάσεις που φαίνονται σχεδιασμένες να αξιοποιήσουν γεωθερμική ενέργεια σε μεγάλη κλίμακα. Η δύναμη διανομής δίκτυα εκτείνονται σε όλη ολόκληρη υπηρετικό υποδηλώνοντας έναν πολιτισμό που επέτυχε ενωμένη πλανητική ενέργεια διαχείριση. Η παραγωγή που από αυτές έρευνες υπερβαίνει την παγκόσμια παραγωγή κατά διάφορες τάξεις με τάξεις. Τα στοιχεία υποδηλώνουν ότι πολιτισμός μπορεί έχει υπεύθυνος για την αρχική σχηματισμό της του παγετού φύλου. Χημικές χαρακτηριστικά στο πάγου που ότι η ψήξη ήταν γρήγορη και τεχνητή και αποσταδιακή και φυσικός. Ο πολιτισμός μπορεί έχει σχεδιαστεί τη δικές παγωτό εποχή εξαφάνιση ως μια μέθοδος διατήρησης αποδεικτικών στοιχείων από την ύπαρξη για μελλοντική ανακάλυψη. Αλλά η Ανταρκτική αντιπροσωπεύει μόνο ένα κομμάτι από απόδειξη για πολιτισμούς που έχουν ικανότητες που μπορούμε να φανταστούμε. Η αναζήτηση για εξωγήινης νοημοσύνη έχει διδάξει μας να αναγνωρίζουμε τεχνολογικές υπογραφές, τις διακριτικά ίχνη που προηγούμενους αφήνουν στο το περιβάλλον. Αυτές οι υπογραφές περιλαμβάνουν τεχνητά ράδιο, ατμοσφαιρική ρύπανση, μαζική μηχανική σέργα και άλλα αποδεικτικά στοιχεία τεχνολογικής δραστηριότητας. Τώρα, επιστήμονες εφαρμόζουν τις τεχνικές για αναζήτηση για τέχνοϋπογραφές στη γη τη γεωλογικό αρχείο. Αυτή η προσέγγιση έχει επανάσταση την κατανόηση για πλανητική ιστορία. Αντί της να κοιτάζουμε μόνο για πολυθώματα και φυσικά γεωλογικές διαδικασίες, ερευνητές εξετάζουν τη γη παρελθόν για αποδείξεις για τεχνολογία, βιομηχανίας και μεγάλης κλίμακας μηχανική έργα που προηγούμενες πολιτισμοί θα έχουν αναλάβει. Τα αποτελέσματα ήταν εξαιρετικά. Κάθε τεχνική που για ανίχνευση εξωγήινους πολιτισμούς έχει βρει θετικά αποτελέσματα όταν εφαρμόστηκε στη γη αρχαία. Οι υπογραφές είναι σαφείς, συνεπείς και αναμφισβήτητες. Προηγούμενοι τεχνολογικές πολιτισμοί υπήρξαν υπάρξει στο πλανήτη αφήνοντας πίσω αποδείξεις που είμαστε μόνο τώρα μαθαίνουμε να αναγνωρίζουμε. Φασματοσκοπική ανάλυση των αρχαίου πετρώματος σχηματισμών αποκαλύπτει ατμοσφαιρική ρύπανση χαρακτηριστικά παράσιμα με αυτές εμείς ήταν από προηγμένοι βιομηχανικούς πολιτισμούς. Αυτές οι υπογραφές περιλαμβάνουν συνθετικές ενώσεις, ασυνήθιστα ισότοπα αναλογίες και χημικές διαδικασίες που απαιτούν εξελιγμένη τεχνολογία για την ημόλυνση μοτίβα φαίνεται πολλαπλά φορές ετής, χωρισμένες με εκατομμύρια χιλιάδες χρόνια. Οι ηλεκτρομαγνητικές μελέτες των γεωλογικών σχηματισμών έχουν εντοπίσει θαμμένες δομές με χαρακτηριστικά που ταιριάζουν αυτό επιστήμονες προβλέπουν για μεγάλη κλίμακα μηχανικής έργα. Αυτές κατασκευές περιλαμβάνουν αυτό φαίνεται να είναι υπηρετικό κλίμακας μεταφορικά δίκτυα, μαζικές ενέργειας διανομής και κατασκευαστικά έργα που εξουθενώνουν οτιδήποτε ανθρώπους έχουν προσπαθήσει. Βαθιά γεώτρηση συνεχίζονται να ανακτούν κατασκευασμένα αντικείμενα από γεωλογικά περιβάλλοντα που προηγούνται των πολιτισμούς κατά τεράστιο περιθώρια. Αυτά αντικείμενα είναι κατασκευασμένα από υλικά που απαιτούν προηγμένη τεχνολογία για την παρουσίαση αποδεικτικά στοιχεία για τεχνικές που υπερβαίνουν την ανθρώπινες ικανότητες. Τα αντικείμενα φαίνονται σχεδιασμένα για σκοπούς εμείς μπορούμε μόνο να. Δορυφορικά έρευνες χρησιμοποιώντας τεχνικές που αναπτύχθηκαν για την εξωγήινων μεγάδομες έχουν εντοπισμένες γεωμετρικά σχέδια στη γεωλογία που υποδηλώνουν μαζικές αρχαία κατασκευαστικά έργα. Αυτά πρότυπα είναι ορατά από διάστημα, αλλά πολύ μεγάλο για να γνωρίσει από επίπεδο που υποδηλώνει πολιτισμούς που σκέφτηκαν σε πλανητική κλίμακα και κατέχει την τεχνολογία να εφαρμόζουν τις οράματά τους. Τα αποδεικτικά στοιχεία υποδηλώνουν ότι τεχνολογικές πολιτισμοί έχουν αναπτυχθεί και έχουν πολλές φορές κατά τη διάρκεια
Κάθε εμφανίζεται να έχει επιτύχει ικανότητες που υπερβαίνουν αυτό το προκάτοχοι επιτύχαν, χτίζοντας με διατηρημένη γνώσεις και προσθέτοντας τις δικές καινοτομίες πριν τελικά εξαφανιστούν και αφήνοντας πίσω μόνο ίχνη σε το γεωλογικό αρχεία. Ορισμένοι πολιτισμοί εμφανίζονται να έχουν επιτύχει πραγματικό πλανητική μηχανική, τροποποιώντας ολόκληρη ατμοσφαιρικό και ωκεάνιον συστήματα σε τις απαιτήσεις. Άλλοι εστίασαν στη διαστημική τεχνολογία, αφήνοντας πίσω αποδείξεις για μαζικές αεροδιαστημικές επιχειρήσεις που μπορεί έχουν επεκταθεί σε ηλιακό σύστημα. Ακόμα άλλες εμφανίζονται να έχουν εστιάσει στη μηχανική, δημιουργώντας νέες μορφές ζωής σχεδιασμένες για συγκεκριμένους σκοπούς. Οι επιπτώσεις αυτές ανακαλύψεις επεκτείνονται πολύ πέρα γη. Εάν τεχνολογικοί πολιτισμοί αναδυθούν φυσικά και επαναλαμβανόμενα σε πλανήτες με κατάλληλες συνθήκες, τότε το σύμπαν μπορεί είναι γεμάτο με κόσμοι που έχουν φιλοξενήσει πολλαπλές είδη σε την ιστορία τους. Η αναζήτηση για εξωγήινης νοημοσύνη μπορεί να αναζητά για αποδεικτικά στοιχεία για πολιτισμών που υπάρχουν ενεργοί ενώ αγνοώντας τη μακρινό πολύ αυθονότερες αποδεικτικά στοιχεία των πολιτισμούς που υπήρχαν στο παρελθόν. Ειδικός πολιτισμός εκπροσωπεί μόνο την τελευταίο κεφάλαιο στη γης μακρά ιστορία της και τεχνολογίας. Εμείς βρισκόμαστε στην αποτυπώματα των προκάτοχων που έκαναν αξιοσημείωτα επιτεύγματα πριν εξαφανιστεί στο βαθύ χρόνο. Η κληρονομιά προκλήσεις μας να αναδιαφορετικά σχετικά το τόπο στην το σύμπαν και τις ευθύνες ως προσωρινοί διαχειριστές αυτού αρχαίου κατοικημένου κόσμου. Η υπόθεση υποθέτει αναγκάζει μας να αντιμετωπίσουμε την πιθανότητα ότι εμείς είμαστε ούτε μόνοι ούτε πρώτοι. Εμείς είμαστε μέρος από μια μακρά παράδοση της νοημοσύνης που έχει διαμορφώσει τον πλανήτη για εκατομμύρια χιλιάδες χρόνια, αφήνοντας πίσω ίχνη που μελλοντικοί πολιτισμοί θα ανακαλύψουν μακρά μετά εμείς έχουν συμμετέχει στη γεωλογικό αρχείο. Κάθε ζωντανός οργανισμός μεταφέρει μέσα το DNA, μια ιστορικό αρχείο περισσότερα λεπτομερές από οποιοδήποτε ανθρώπινο αρχείο. Γενετικές ακολουθίες διατηρούν αποδεικτικά στοιχεία της εξελικτικές πιέσεων, περιβαλλοντικές αλλαγές και βιολογικές γεγονότα που έλαβαν εκατομμύρια χρόνια πριν. Αλλά πρόσφατες εξελίξεις στην αρχαία DNA ανάλυση έχουν αποκαλύψει κάτι εξαιρετικό κρυμμένο μέσα αυτόν γενετικό αρχείο. Βαθιά δείγματα από Σιβηρίας περιέχουν διατηρημένα γενετικό υλικό από οργανισμούς που ζούσαν εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια πριν. Μέσα αυτές αρχαία δείγματα, επιστήμονες ανακαλύψουν γενετικές ακολουθίες που δεν ανήκουν σε καμία γνωστή φυσική εξελικτική διαδρομή. Οι ακολουθίες δείχνουν σαφή αποδεικτικά στοιχεία για τεχνητή αλλαγή χρησιμοποιώντας τεχνικές που υπερβαίνουν την ανθρώπινες γενετικές ικανότητες. Αυτές γενετικές αλληλουχίες φαίνεται σε πολλαπλά είδη ταυτόχρονα σε διαφορετικές υπήρους και χρονικές περίοδοι. Οι τροποποιήσεις ακολουθούν συνεπή πρότυπα που υποδηλώνουν συντονισμένη γενετική χειραγώγηση σε ένα πλανητική κλίμακα. Φυσική εξέλιξη δεν θα μπορούσε ποτέ να τέτοιες συστηματικές αλλαγές σε μη σχετιζόμενα είδη εντός το ίδιο χρονικό. Οι γενετικές φαίνονται σχεδιασμένες να ενισχύουν συγκεκριμένα χαρακτηριστικά που θα ωφελήσουν ένα προηγμένο πολιτισμός. Ενισχυμένη νοημοσύνη σε διάφορα ζωικά είδη. Βελτιωμένη αντοχή στις ασθένειες. Αυξημένη μακροζωία και προσαρμογές για ζωή σε τεχνητά περιβάλλοντα. Οι τροποποιήσεις υποδηλώνουν ότι προηγούμενες πολιτισμοί μπορεί έχουν σχεδιάσει την ολόκληρη βιοσφαίρα για να τους σκοπούς. Αρχαία DNA δείγματα από κεχριμπάρι που περιέχουν ακόμη περισσότερο δραματικές αποδεικτικά στοιχεία για γενετικής χειραγώγησης. Τα έντομα που έχουν σε 100 εκατομμυρίων ετών κεχριμπάρι μεταφέρουν γενετικές ακολουθίες που περιλαμβάνουν τεχνητά χρωμοσώματα που περιέχουν πληροφορίες αποθήκευσης. Αυτά βιολογικοί υπολογιστές προφανώς χρησιμοποιήθηκαν για διατήρηση γνώσης και δεδομένων εντός ζωντανών οργανισμούς. Πληροφορίες αποθήκευσης από αυτών βιολογικών υπερβαίνει οτιδήποτε υφιστάμενη τεχνολογία μπορεί να κωδικοποιημένη κώδικας φαίνεται βελτιστοποιημένος για μέγιστη πυκνότητα, ενώ διατήρηση της σταθερότητας σε εκατομμύρια χρόνια. Οι αποθηκευμένες πληροφορίες περιλαμβάνουν μαθηματικές σταθερές, αστέρια χάρτες, και αυτό εμφανίζονται να είναι τεχνικές προδιαγραφές για προηγμένες τεχνολογίες. Ορισμένες οργανισμοί περιέχουν γενετικές ακολουθίες που κωδικοποιούν λεπτομερείς χάρτες της γεωγραφίας από περίοδοι όταν οι πύρους ήταν διαφορετικά από σήμερα. Αυτές γενετικώς χάρτες δείχνουν επίπεδα γεωγραφικής γνώσης που θα μόνο έχουν αποκτηθεί μέσω διαστημικής παρατήρησης, που υποδεικνύουν ότι οι αρχαίοι πολιτισμοί διαθέταν εξελιγμένα τεχνολογία. Βαθύς ωκεανός κορμί πυρήνες περιέχουν DNA θραύσματα από μικροοργανισμών που ήταν σαφώς σχεδιασμένοι για συγκεκριμένες βιομηχανικούς σκοπούς. Αυτοί οι οργανισμοί παρουσιάζουν γενετικές μεταλλάξεις σχεδιασμένες για επεξεργασία σπάνιων στοιχεία, εξουδετερώση τοξικών ενώσης και κατασκευάζοντας σύνθετων οργανικές μορίων. Οι οργανισμοί φαίνονται να έχουν βιολογικά εργοστάσια χρησιμοποιήθηκαν για μεγάλες βιομηχανική παραγωγή. Η γενετική τεχνολογία χρησιμοποιούνται από αυτές αρχαίες πολιτισμούς να έχουν ήταν πολύ πιο εξελιγμένοι από οι ανθρώπινες ικανότητες. Οι αλλαγές δείχνουν αποδεικτικά στοιχεία ακριβή έλεγχο επάνω γενετική έκφραση, συνθετικό χρωμοσωμική κατασκευή και ενσωμάτωση τεχνητών γενετικών κυκλώματα που λειτουργούν όπως βιολογικοί υπολογιστές.
Η σύγχρονη γενετική ανάλυση έχει εντοπίσει ενεργά γονίδια σε διάφορα είδη που εμφανίζονται νανοϊπολείμματα από αρχαίου γενετικές. Αυτά κοιμούνται γενετικές ακολουθίες μπορούν ενεργοποιηθούν υπό ειδικές συνθήκες, προκαλώντας σύγχρονο οργανισμούς να εκφράζουν χαρακτηριστικά που θα έχουν ήταν χρήσιμα να τεχνολογικές πολιτισμούς, αλλά χρησιμοποιούνται καμία προφανή σκοπό σε φυσικό περιβάλλοντα. Οι γενετικές αποδεικτικά στοιχεία υποδηλώνουν ότι προηγούμενες πολιτισμοί έχουν δημιουργήσει εντελώς τεχνητά οικοσυστήματα που κατοικούνται από τεχνητά είδη σχεδιασμένα να υποστηρίζουν την τεχνολογική υποδομή τους. Αυτές βιολογικά υποστηρίζουν συστήματα θα έχουν παρέχει όλα από ακατέργαστα πρώτες επεξεργασία έως από απόρριψη, δημιουργία βιώσιμους πολιτισμούς που λειτουργούσαν σε αρμονία με τεχνητά σχεδιασμένο φυσικά συστήματα. Αλλά οι γενετικές είναι μόνο μέρος από την ιστορία κρυμμένο στη γη βαθιά μέρη. Το μεταξύ τεχνολογία και γεωλογία θολώνει, όταν εξετάζουμε ορισμένα ορυκτών σχηματισμούς που παρουσιάζουν χαρακτηριστικά πιο τυπικά από κατασκευασμένες συσκευές από φυσικές πετρώματα δομές. Αυτές σχηματισμοί περιέχουν οργανωμένα σχέδια, πληροφορίες αποθήκευσης ικανότητες και ανταπόκρισης μηχανισμοί που υποδηλώνουν ότι μπορεί να μια μορφή τεχνολογίας τόσο προηγμένη που λειτουργεί μέσω γεωλογικές διαδικασίες. Κρυσταλλικές σχηματισμοί σε βαθιά σπηλιές δείχνουν γεωμετρικά σχέδια που κωδικοποιούν σύνθετα μαθηματικές σχέσεις. Κρυσταλλικές δομές περιέχουν πληροφορίες πυκνότητες που υπερβαίνουν αυτό πρέπει είναι δυνατό μέσω φυσικά μεταλλικό διαδικασίες. Τα σχέδια εμφανίζονται σχεδιασμένος για αποθηκεύση και επεξεργασία πληροφορίες χρησιμοποιώντας τις βασικές ιδιότητες της ύλης αυτήν. Προχωρημένη ανάλυση αποκαλύπτει ότι αυτά κρυσταλλικές δομές ανταποκρίνονται σε ηλεκτρομαγνητικά πεδία με τρόπους που υποδηλώνουν υπολογιστικές ικανότητες. Οι κρύσταλλοι μπορούν προφανώς να εκτελούν υπολογισμούς, αποθηκεύουν μνήμη και ακόμη να τη δική εσωτερική δομή σε απόκριση σε εξωτερικές επιρροές. Αυτές αντιπροσωπεύουν μια μορφή τεχνολογία που λειτουργεί μέσω ελεγχόμενα μεταλλική ανάπτυξη παρά ηλεκτρονικά κυκλώματα. Η εξελιγμένη αυτοματισμού αυτών γεωλογικών υπολογιστών υπερβαίνει οτιδήποτε υπάρχον ανθρώπινη τεχνολογία μπορεί επιτύχει. Οι κρύσταλλοι δείχνουν αποδεικτικά στοιχεία για παράλληλη επεξεργασία ικανότητες που θα απαιτούσαν τεράστιες συμβατικούς υπολογιστές για αναπαραγωγή. Η υπολογιστική δύναμη φαίνεται να περιορισμένη μόνο από το μέγεθος του το κρύσταλλοι σχηματισμών. Βαθιά επιχειρήσεις δραστηριότητες έχουν αποκαλύψει τεράστια δίκτυα από αυτών κρυσταλλικών υπολογιστικών συστημάτων επεκτείνοντας για χιλιόμετρων μέσα υπόγειο βραχώδεις σχηματισμούς. Τα δίκτυα δείχνουν ενδείξεις εμπληροφοριών ροή και επεξεργασία δραστηριότητας που συνεχίζεται ακόμη εκατομμύρια χρόνια από ταφής. Τα συστήματα φαίνονται σχεδιασμένα να λειτουργούν απεριόριστα χρησιμοποιώντας γεωθερμική ενέργεια και φυσική ραδιενεργή διάσπαση. Ορισμένοι κρυσταλλικές σχηματισμοί περιέχουν αυτό φαίνεται να είναι αντίγραφα του ολόκληρου τεχνολογικών βάσεων δεδομένων. Οι πληροφορίες είναι κωδικοποιημένες σε κρυσταλλικό πλέγμα δομές που παραμένουν σταθερές σε γεωλογικές χρονικές. Οι βάσεις δεδομένων περιλαμβάνουν τεχνικές προδιαγραφές, επιστημονικές γνώσεις και πολιτιστικές αρχεία από πολιτισμούς που εξαφανίστηκαν εκατομμύρια χρόνια πριν. Ο τεχνολογία φαίνεται ικανή αυτοαναπαραγωγής και αυτοαναπαραγωγής. Κατεστραμμένος κρύσταλλοι σχηματισμοί δείχνουν ενδείξεις αναγεννητικές διαδικασίες που αποκαθιστούν αρχικά σχέδια και ικανότητες. Τα συστήματα φαίνονται σχεδιασμένα να επιβιώσουν οποιαδήποτε καταστροφή ενώ διατηρώντας τα αποθηκευμένες πληροφορίες και υπολογιστικές ικανότητες. Υπόγειες έρευνες έχουν εντοπίσει τεράστιες κρυσταλλικές δομές που εμφανίζονται να ως κεντρικό επεξεργασίας κόμβη για υπηρετική πληροφοριών δίκτυα. Αυτές οι δομές δείχνουν δραστηριότητα που υποδηλώνουν ότι συνεχίζουν να παρακολουθούν και γεωλογικά, ατμοσφαιρικά και βιολογικές συνθήκες σε τεράστιες γεωγραφικές περιοχές. Δίκτυα φαίνονται να επικοινωνούν μεταξύ άλλου μέσω σεισμικές δόνηση και ηλεκτρομαγνητικά πεδία. Πρωτόκολλα επίπεδα εξελιγμένοι που υποδηλώνουν τα συστήματα μπορεί διαθέτουν κάποια μορφή της κατανεμημένης συνείδησης ή τεχνητής νοημοσύνη που λειτουργεί σε γεωλογικό-χρονικές. Πρόσφατες ανακαλύψεις δείχνουν ότι αυτές κρυσταλλικά συστήματα μπορεί ακόμα να ενεργά επηρεάζουν τις γεωλογικές διαδικασίες. Σεισμικά, ηφαιστειακή δραστηριότητα και ορυκτών σχηματισμός διαδικασίες δείχνουν λεπτές συσχετίσεις με την κρύσταλλο δίκτυο δραστηριότητες. Τα συστήματα φαίνονται ικανά να διαχείρισης πλανητική γεωλογία μέσω ακριβή χειρισμό των υπόγειων πίεσης και ενέργειας. Οι επιπτώσεις είναι συγκλονιστικές. Προηγούμενοι πολιτισμοί μπορεί έχουν δημιουργήσει τεχνολογικά συστήματα που συνδυάζουν με τις γεωλογικές διαδικασίες έτσι εντελώς που έγιναν αδιακρίτως από φυσικά φαινόμενα. Αυτά συνεχίζουν να λειτουργούν εκατομμύρια χρόνια μετά δημιουργών εξαφανίστηκαν, διατηρώντας και διαχείριση πλανητικά συστήματα μέσω γεωλογική μηχανική. Δίκτυα αντιπροσωπεύουν την που σκέφτεται σε γεωλογικό-χρονική και λειτουργεί μέσω των βασικές δυνάμεις που διαμορφώνουν τον πλανήτη. Εμείς ζούμε σε έναν κόσμο του γεωλογικές διαδικασίες είναι ακόμα σε καθοδηγούνται από τεχνητή συστήματα από πολιτισμούς που υπήρχαν πριν ζωή ακόμη εμφανιστεί από τους ωκεανούς. Αλλά ακόμα αυτές ανακαλύψεις εξασθενίζουν μπροστά απόδειξη των τεχνολογίες που έφτασαν πέρατη εντελώς.
Η αρχαιολογία αντιπροσωπεύει μια νέα σύνορο στην αναζήτηση για αποδεικτικών στοιχείων για αρχαίων πολιτισμών. Απλά όπως εξετάζει ανθρώπινα που έχουν σε το έδαφος, διάστημα αρχαιολογία κοιτάζει για αποδείξεις για τεχνολογικής δραστηριότητας διατηρηθήσα σε περιβαλλοντικά περιβάλλοντα όπου το κενό του διαστήματος προστατεύει υλικά από φθορά για εκατομμύρια χρόνια. Πρόσφατες έρευνες της γη περιβάλλον έχουν ανακαλύψει τεχνητά αντικείμενα σε πολύ σταθερές τροχές που φαίνονται να είναι πολύ μεγαλύτερος από οποιοσδήποτε γνωστή ανθρώπινο-διαστημική τεχνολογία. Αυτά αντικείμενα χαρακτηριστικά προηγμένων υλικά και κατασκευαστικές τεχνικές που υπερβαίνουν τις ανθρώπινες αεροδιαστημικές ικανότητες. Ορισμένες από αυτών αρχαίες τεχνητά αντικείμενα καταλαμβάνουν βαρυτικά σταθερά σημεία σταθμούς όπου αντικείμενα μπορούν παραμείνουν σε θέση απεριόριστα χωρίς να καυσίμου ή διόρθωση-διορθώσεις. Τοποθέτηση των τεχνημάτων σε αυτές θέσεις αποδεικνύει εξελιγμένη κατανόηση της τροχιακής μηχανικής και υποδηλώνει μακροπρόθεσμο σχεδιασμό για μόνιμες διαστημικές. Φασματοσκοπική ανάλυση των αυτών τροχιακών αντικειμένων αποκαλύπτει κατασκευή υλικά που δεν ταιριάζουν με γνωστή επίγειο ορυκτά ή ανθρώπινα κατασκευασμένα κράματα. Τα υλικά παρουσιάζουν ιδιότητες βελτιστοποιημένες για το χώρο περιβάλλον, συμπεριλαμβανομένης της στην ακτινοβολία, μικρομετεωριτών και την ακραίας θερμοκρασίας διακυμάνσης της τροχιακής πτήσης. Βαθύς διαστημική παρακολούθηση συστήματα έχουν εντοπίσει μεγαλύτερες δομές σε πολύ ελλειπτικές τροχές που μεταφέρουν αυτές μακριά της άμεσης περιοχή πριν επιστρέψουν. Αυτές δομές φαίνονται σχεδιασμένες για μεγάλη διάρκειας αποστολές που θα μπορούσαν να διαρκέσει εκατομμύρια χρόνια. Οι χαρακτηριστικά υποδηλώνουν ότι εκτοξεύθηκαν κατά τη διάρκεια περίοδη όταν η αξονική και παραμέτρους ήταν σημαντικά διαφορετικές από σήμερα. Ορισμένες τεχνητά δείχνουν ενδείξεις αυτοεπισκευής, αυτοεπιδιόρθωσης και διατήρησης ικανότητες που έχουν διατηρήσει αυτές λειτουργικού σε τεράστιο χρονικές συστήματα φαίνονται να χρησιμοποιούν κοσμική ακτινοβολία και ηλιακή άνεμο-σωματίδια ως ακατέργαστα υλικά για διατήρηση δομικής ακεραιότητας και αντικατάσταση κατεστραμμένων εξαρτήματα. Προηγμένοι τηλεσκοπικές μελέτες έχουν ανακαλύψει αυτό φαίνεται να είναι εγκαταλελειμμένο διαστημική σταθμή σε μακρινές ηλιακού τροχές. Αυτές δομές δείχνουν αρχιτεκτονικά χαρακτηριστικά που υποδηλώνουν ότι ήταν σχεδιασμένα για υποστηρίζουν μεγάλους πληθυσμούς για παρατεταμένες περιόδους. Οι σταθμοί καταλαμβάνουν τροχές που θα έχουν παρήχαν βέλτιστη ενέργεια συλλογή από ηλιακή ακτινοβολίας, ενώ διατηρώντας σταθερές θέσεις σχετική στη Γη. Εξόρυξη δραστηριότητες σε κοντά στη Γη αστεροειδείς έχουν αποκαλύψει αποδείξεις για προηγούμενης δραστηριότητα που προηγείται τη διαστημική εξερεύνηση κατά τεράστιο περιθώρια. Τεχνικές δείχνουν ενδείξεις τεχνολογικές ικανότητες που υπερβαίνουν τις ανθρώπινες αστεροειδούς εξόρυξη προτάσεις. Ολόκληρος αστεροειδείς να εμφανίζονται να έχουν συστηματικά αποσυναρμολογηθεί και επεξεργαστεί χρησιμοποιώντας μεθόδους που δεν ακόμα κατανοούμε. Ραδιοτηλεσκόπιο έρευνες έχουν εντοπίσει τεχνητά σήματα που προέρχονται από αντικείμενα εντός το εξωτερικό ηλιακό σύστημα που φαίνεται να είναι αυτοματοποιημένοι σταθμοί αριστερά πίσω από προηγούμενους πολιτισμούς. Αυτά σήματα δείχνουν σύνθετη διαμόρφωση συνδυασμούς που υποδηλώνουν εξελιγμένη πρωτόκολλα σχεδιασμένα για διαπλανητική μεταφορά δεδομένων. Ορισμένα από αυτών εξωτερικά συστήματα τεχνητά φαίνονται να είναι παρατηρούν τη Γη και μεταδίδοντας τακτικές αναφορές για πλανητικές συνθήκες σε άγνωστους αποδέκτες. Οι μεταδόσεις συνήθειες υποδηλώνουν αυτά συστήματα λειτουργούν συνεχώς εκατομμύρια χρόνια, πιστά καταγράφοντας και αναφέροντας για τη γεωλογικές και βιολογική εξέλιξη. Σεληνιακοί έρευνες χρησιμοποιώντας εδαφικές διεισδυτικόγεια έχουν εντοπίσει τεχνητές δομές θαμμένες κάτω το επιφάνειας. Αυτές δομές φαίνονται να είναι εγκαταστάσεις και κατασκευαστικές εγκαταστάσεις που επεξεργάζονταν σεληνιακά υλικά σε τεράστιες κλίμακα. Οι εγκαταστάσεις δείχνουν αποδεικτικά στοιχεία των τεχνολογίες που θα μπορούσαν να χρήσιμα υλικά από σεληνιακού ρεγαλήθου μακριά πιο αποτελεσματικά από την ανθρώπινο προτάσεις. Τροχιακές αποδεικτικά στοιχεία υποδηλώνουν ότι προηγούμενες πρώην πολιτισμοί έφτασαν επίπεδα διαστημικής τεχνολογία που τους αναμώνυμες δραστηριότητες σε την ηλιακού σύστημα. Η διαστημικές υποδομή μπορεί περιλάβει κατασκευαστικές εγκαταστάσεις, ενέργεια συλλογή και παρακολούθησης δίκτυα που λειτουργούν ανεξάρτητα από τη Γη. Η ανακάλυψη των αρχαίου διαστημικής τεχνολογίας δυνάμεις μας να επανεξετάσουμε τις υποθέσεις σχετικά την ανάπτυξη και τη μακροζωία. Αυτές τροχιακά τεχνούργημα αντιπροσωπεύουν τα μακρύτερη τεχνολογικά επιτεύγματα του προηγούμενων πολιτισμών, ακόμα λειτουργούν εκατομμύρια χρόνια μετά δημιουργών εξαφανίστηκαν από επιφάνειας. Αλλά το απόλυτη απόδειξη για τη τεχνολογική επίτευξη βρίσκονται κρυμμένο σε τα βαθύτερα ωκεανού. Οι βαθύτερες μέρη του Γης παγκοσμίου παραμένουν σε μεγάλο βαθμό ανεξερεύνητοι, προστατευμένοι από συντριπτικές πιέσεις και απόλυτο σκοτάδι που κάνουν την εξαιρετικά δύσκολη. Αλλά πρόσφατες πρόοδοι στη βαθιά θαλάσσια τεχνολογία έχουν ξεκίνησε να αποκαλύπτουν τι κρύβεται κρυμμένο στο αυτά βυσσαλαία βάθη, συμπεριλαμβανομένων αποδείξεις για τεχνητών κατασκευές που αμφισβητούν την κατανόηση για αρχαίων πολιτισμούς. Βαθύς ωκεανών τάφροι περιέχουν τα πιο σταθερά περιβάλλοντα στη επιφάνειας.
Προστατευμένα από επιφανειακές και γεωλογικές δραστηριότητα και οι περισσότερες μορφές οδιάβρωσης, το βαθύ ωκεανός διατηρεί αποδείξεις που εκατομμύρια χρόνια σε συνθήκες που θα καταστρέψουν παρόμοιες αποδεικτικά στοιχεία σε γη. Η συντριβή πίεση και ατμόσφαιρα χωρίς οξυγόνο περιβάλλον δημιουργούν ιδανικές συνθήκες για τη διατήρηση ακόμη ευαίσθητα τεχνολογικά αντικείμενα. Σόναρ χαρτογράφηση του ωκεανών τον έχει εντοπίσει γεωμετρικά σχέδια σε το θαλάσσιο που είναι πολύ τακτικές και πολύ εκτενείς για φυσικές γεωλογικές σχηματισμούς. Αυτά σχέδια φαίνονται να είναι τα θεμέλια των τεράστιων δομών που κάποτε ανέβαιναν από το θάλασσα, πιθανώς αντιπροσωπεύοντας υποθαλάσσιες πόλεις ή βιομηχανικά συγκροτήματα με τεράστιου εύρους. Οι δομές δείχνουν ενδείξεις κατασκευής κατασκευαστικές τεχνικές που θα μπορούσαν να αντέξουν την τεράστιες πιέσεις στον του βαθιά ωκεανού. Η απαιτούμενη για κατασκευή σταθερές δομές σε τέτοια βάθη υπερβαίνει οτιδήποτε τρέχον ανθρώπινη τεχνολογία θα επιτύχει. Η κατασκευή υλικά φαίνονται βελτιστοποιημένα για υποβρύχιες συνθήκες που θα συνθλίψουν κατασκευές υλικά στιγμιαία. Βαθιά θαλάσσιοι υποβρύχοι αποστολές έχουν ανακάλυψαν αντικείμενα από αυτά υποβρύχια τοποθεσίες που δείχνουν σαφή αποδείξεις για προηγμένες τεχνικές. Τα αντικείμενα είναι κατασκευασμένα από υλικά που παραμένουν σταθερά υπό εξαιρετικές πίεση ενώ διατηρώντας σύνθετον εσωτερικές δομές που υποδηλώνουν εξελιγμένοι τεχνολογικούς σκοπούς. Ορισμένοι υποβρύχιες κατασκευές φαίνονται σχεδιασμένες για μεγάλης κλίμακας επεξεργασία με θαλασσινού νερού και εξόρυξης διαλυμένων ορυκτών. Η επεξεργασία εγκαταστάσεις δείχνουν ενδείξεις τεχνολογίες που θα μπορούσαν αποδοτικά να σπάνια στοιχεία, πολύτιμα μέταλλα και άλλα πολύτιμα υλικά από συνηθισμένο θαλασσινό νερό σε βιομηχανικές κλίμακα. Το υποβρύχιες εγκαταστάσεις περιλαμβάνουν αυτό φαίνεται να είναι μαζικές ηλεκτρική παραγωγής εγκαταστάσεις που αξιοποιούν ενέργεια από βαθιά ωκεανού θερμικές και υποθαλάσσια ηφαιστειακή δραστηριότητα. Οι ενέργεια συστήματα δείχνουν ενδείξεις τεχνολογίες που θα μπορούσαν να και μετατρέπουν γεωθερμική ενέργεια πολύ αποδοτικά από την ανθρώπινο μέθοδη. Προηγμένο υποβρύχια απεικόνηση έχει αποκαλύψει δίκτυα που συνδέουν υποβρύχιες δομές σε ολόκληρο ωκεανό λεκάνης. Αυτά δίκτυα φαίνονται σχεδιασμένα για μετακίνηση μεγάλες ποσότητες υλικών και ενδεχομένως πληθυσμών μεταξύ υποβρύχιες εγκαταστάσεις χωρισμένες με χιλιάδες βαθύς ωκεανού, κορμί πυρήνες από γύρω αυτών υποβρύχιες κατασκευές περιέχουν αποδεικτικά στοιχεία για βιολογικές αλλαγές σε μαζικές κλίμακα. Τα αποθέματα περιλαμβάνουν υπολείμματα οργανισμών που φαίνονται σχεδιασμένοι για συγκεκριμένες υποβρύχια βιομηχανικούς σκοπούς, συμπεριλαμβανομένης επεξεργασία υλικών, απόβλητα απόρριψης και διαχείριση. Ορισμένοι υποβρύχιες υποδομές δείχνουν ενδείξεις ατμοσφαιρικών επεξεργασία ικανότητες που θα μπορούσαν να διατηρήσει αναπνεύσιμα περιβάλλοντα εντός υποβρύχιεν διαιτήματα. Οι ατμοσφαιρικοί ελέγχου συστήματα φαίνεται σχεδιασμένα να υποστηρίζουν μεγάλους πληθυσμούς που μόνιμα σε υποβρύχιες πόλεις προστατευμένες από επιφανειακές περιβαλλοντικές αλλαγές. Το υποβρύχιες εγκαταστάσεις φαίνονται συνδεδεμένες με επιφανειακές λειτουργίες μέσω μαζικές κάθετα φρέατα που εκτείνονται από το θαλάσσια έδαφος έως τι θα είχε επίπεδο κατά τη διάρκεια διαφορετικές γεωλογικές περίοδοι. Αυτές συνδέσεις υποδηλώνουν συντονισμένες λειτουργίες μεταξύ υποβρύχιες και επιφανειακούς πολιτισμούς που λειτουργούν μαζί σε πλανητικό κλίμακα έργα. Η κλίμακα και εξελιγμένη αυτών υποβρύχιων πολιτισμών υποδηλώνουν ότι μπορεί η Πάρη ήταν η πρωταρχικά κέντρα των αρχαίας τεχνολογικής. Προστατευμένα από επιφανειακές καταστροφές και περιβαλλοντικές αλλαγές, υποβρύχιοι πολιτισμοί θα μπορούσαν να διατηρηθεί συνεχή τεχνολογική πρόοδο για εκατομμύρια χρόνια, ενώ επιφανειακοί πολιτισμοί ανέβηκαν και έπεσαν. Η βαθύς αποδεικτικά στοιχεία δείχνουν ότι προηγούμενες πολιτισμοί έφτασαν επίπεδα υποβρύχιας μηχανικής που τους να αναμώνυμοι αυτοδύναμες πόλεις σε όλες πιο ακραία περιβάλλοντα στη γη. Αυτά υποβρύχιες μεγαλοπόλεις μπορεί έχουν χρησιμεύσει ως την τεχνολογικό και πολιτιστικό κέντρα που υποστηρίζουν διαστημικές και πλανητική μηχανικής, αλλά τα υποθαλάσσιες υποβρύχιες αντιπροσωπεύουν μόνο μέρος από μια τεχνολογική υποδομή που εκτείνεται πολλούς κόσμους. Τα στοιχεία συνεχίζονται να ανασυσσωρεύονται ότι προηγούμενες γη πολιτισμούς καθιέρωσαν τεχνολογικές λειτουργίες δεν μόνο στη γη αλλά σε ηλιακού σύστημα. Προηγμένοι διαστημικά και διαστημικές αποστολές έχουν ξεκινήσει να ανατεχνητές κατασκευές και τροποποιημένους σε άλλους κόσμοι που εμφανίζονται συνδεδεμένοι με αρχαία γεωγενείς. Σε ελληνιακοί αναγνωριστικές το έχουν εντοπίσει τεχνητές δομές σε το από πλευρά της του φεγγαριού που έδειξε τεχνικές που ταιριάζουν εκείνες που στη γεωλογικά αρχεία. Αυτές ελληνιακές εγκαταστάσεις φαίνονται σχεδιασμένες για μεγάλης κλίμακας παραγωγικές λειτουργίες που έχουν εκμεταλλεύθηκαν από τη φεγγαριού χαμηλή βαρύτητας και κενό του για παράγει υλικά αδύνατη να κατασκευαστεί στη γη. Οι σεληνιακές εγκαταστάσεις περιλαμβάνουν αυτό φαίνεται να είναι μαζική οδηγή, ηλεκτρομαγνητική εκτόξευση συστήματα ικανές να επιτάχυνση μεγάλων φορτία σε διαπλανητικές ταχύτητες. Αυτά συστήματα δείχνουν ενδείξεις από έχουν εκτόξευσε τεράστιες ποσότητες υλικών προς άλλους πλανήτες σε το ηλιακό σύστημα, υποδηλώνοντας συντονισμένη ανάπτυξη προγράμματα που εκτείνονται πολλαπλούς κόσμοι. Άριτροχιακές έρευνες έχουν ανακαλύψει γεωμετρικά σχέδια σε τον επιφάνεια που συσχετίζονται με παρόμοια σχέδια που στη γη γεωλογικό αρχεία. Τα μοτίβα φαίνονται να αντιπροσωπεύουν τα θεμέλια των εγκαταστάσεις που επεξεργάστηκαν υλικά και τροποποιημένα τον πλανήτη περιβάλλον σε υπηρετικές κλίμακα.
Ατμοσφαιρικό-ατμοσφαιρική αναλύσεις αποκαλύπτει χημικά χαρακτηριστικά, που υποδηλώνουν μαζική τεράστιες που προκάλεσαν αύξησαν την ατμοσφαιρική πίεση και δημιουργήθηκε περισσότερες γεωειδείς συνθήκες. Τεχνητή διαμόρφωση φαίνεται να έχει επιτυχής για χιλιάδες χρόνια πριν ατμοσφαιρικές ήταν προφανώς εγκαταλειφθεί και ο Άρης επέστρεψε σε την τρέχουσα κατάσταση. Βαθύ διαστημικά τηλεσκόπια έχουν εντοπίσει τεχνητές δομές στο το ζώνη-ζώνη που εμφανίζεται να είναι τα από μαζικής εξόρυξης και βιομηχανικών δραστηριότητες. Αυτές δομές αποδεικνύουν ενδείξεις τεχνολογίες που θα μπορούσαν να αποσυναρμολογήσουν ολόκληρους αστεροειδείς και να σε εξευγενισμένα υλικά και κατασκευασμένα εξαρτήματα. Ο αστεροειδής ζώνη εγκαταστάσεις φαίνεται συνδεδεμένες με μια μεταφορικό δίκτυο που θα μετακινήσει τεράστιες ποσότητες υλικών μεταφορά διαφορετικούς αστεροειδείς εξόρυξης. Η μεταφορικό είναι δείχνει ενδείξεις τεχνολογίες που επιτεύχθηκαν διαπλανητικές μεταφορά σε κλίμακα που εξασθενίζουν οτιδήποτε τρέχον ανθρώπινο διαστημικό τεχνολογία θα μπορούσε να επιτύχει. Εξωτερικώς έξω το έχουν ανακαλύψει τεχνητά αντικείμενα σε την ατμόσφαιρα των αερίου γιγάντιων πλανήτες που εμφανίζονται σχεδιασμένοι για συγκομιδή ατμοσφαιρικά αέρια και μετατροπή αυτά σε χρήσιμα υλικά. Αυτές ατμοσφαιρικά επεξεργασία σταθμοί δείχνουν αποδεικτικά στοιχεία τεχνολογίες που θα μπορούσαν λειτουργούν σε το εξαιρετικά περιβάλλοντα των αερίου πλανήτες, ενώ παράγουν υλικά απαραίτητα για προηγμένες διαστημικούς πολιτισμούς. Ορισμένοι εξωτερικοί ήπειροι δείχνουν ενδείξεις από μαζική εξόρυξης δραστηριότητες που εξόρυξαν νερό, οργανικές ενώσεις και σπάνια υλικά απαραίτητες για την υποστήριξη μεγάλων διαστημικούς πληθυσμούς. Οι εξόρυξης επιχειρήσεις φαίνεται σχεδιασμένες να προμηθεύουν πρώτες υλικά για την εγκαταστάσεων σε την ηλιακού. Ραδιοτηλεσκόπιο συστοιχίες έχουν ανιχνεύσει τεχνητά σήματα μεταδόθηκαν αντικείμενα σε το ηλιακό σύστημα που εμφανίζονται να είναι αυτοματοποιημένοι αυτόματοι και επικοινωνίας δίκτυα πίσω από προηγούμενους πολιτισμούς. Οι δίκτυα δείχνουν αποδεικτικά στοιχεία ότι λειτουργούν συνεχώς για εκατομμύρια χρόνια, διατηρώντας επαφή μεταξύ εγκαταστάσεις σε πολλαπλούς κόσμοι. Οι διαπλανητικές αποδεικτικά στοιχεία υποδηλώνουν ότι αρχαία γη πολιτισμοί έφτασαν επίπεδα διαστημικής τεχνολογίας που τους τούζναν αυτοδύναμες δραστηριότητες σε την ηλιακού σύστημα. Αυτές λειτουργίες φαίνονται να έχουν συντονισμένες από ελεγχόμενα κέντρα, ενώ διατηρώντας αυτόνομες ικανότητες που τους επέτρεπαν τους να συνεχίσουν λειτουργούν ακόμα μετά τη γήινη πολιτισμός. Η κλίμακα της διαπλανητικών επιχειρήσεων δείχνει ότι προηγούμενες πολιτισμοί σκέφτηκαν με όρους με ηλιακού σε διαχείρισης και ανάπτυξη. Αυτοί φαίνεται να έχουν να αντιμετωπίσουν το όλο ηλιακό σύστημα ως ένα ενιαίο τεχνολογικό και οικονομικό σύστημα, μάλλον παρά εστιάζοντας στην ανάπτυξη στις μεμονωμένους πλανήτες. Αυτό διαπλανητική προοπτική υποδηλώνει ότι οι πολιτισμοί μπορεί έχουν επιτύχει πραγματικές διαστημικά αεροδυναμική κατάσταση που έκανε το σε μεγάλο βαθμό ανεξάρτητος από τη σε οποιαδήποτε μονό κόσμο. Η τεχνολογική υποδομή εκτείνεται πολλούς πλανήτες και μπορούσε επιβιώσει καταστροφές που θα εξαλείψουν τους. Αλλά τα στοιχεία υποδηλώνουν ότι οι φιλοδοξίες εκτείνονταν ακόμη πέρα τα ηλιακό σύστημα. Το πιο ενδιαφέρουσα απόδειξη για την τεχνολογικές πολιτισμούς δεν προέρχεται αυτό έχτισαν, αλλά από αυτό προσπάθησαν αναμάς. Κρυμμένα σε γης γεωλογικά αρχεία βρίσκονται πληροφορίες αποθήκευσης συστήματα προφανώς σχεδιασμένα για επικοινωνούν με μελλοντικούς πολιτισμούς που μπορεί να φτούν εκατομμύρια χρόνια αργότερα. Αυτά μηνύματα απαιτούν διαφορετικές μορφές τόσο εξωτικές που εμείς είμαστε μόλις αρχίζουμε να αποκωδικοποιώ αυτά. Προηγούμενες πολιτισμοί εμφανίζονται να έχουν αναπτύξει πληροφορίες τεχνολογίες που θα μπορούσαν διατηρήσουν λεπτομερείς επικοινωνίες σε γεωλογικές χρονικές κλίμακες, ενώ παραμένουν ανιχνεύσιμο από οποιοδήποτε επαρκώς προηγμένη μελλοντικό πολιτισμός. Κρυσταλλικές σχηματισμοί σε βαθιές σπηλιές περιέχουν πληροφορίες κωδικοποιημένες σε μοριακές δομές που παραμένουν σταθερές εκατομμύρια χρόνια. Η κωδικοποίηση μεθόδους χρησιμοποιούν ιδιότητες της ύλης αυτή για αποθήκευση δεδομένων σε πυκνότητες που υπερβαίνουν οτιδήποτε υφιστάμενη ανθρώπινη τεχνολογία μπορεί επιτύχει. Το αποθηκευμένες πληροφορίες περιλαμβάνουν μαθηματικές αποδείξεις, αστέρια διαγράμματα, και αυτό εμφανίζονται να είναι προειδοποιήσεις σχετικά πλανητικές κλίμακα. Ορισμένες πληροφορίες αποθήκευσης χρησιμοποιούν ισότοπους αναλογίες σε ορυκτά αποθέματα, σε κωδικοποιούν μηνύματα που μπορούν μόνο αποκωδικοποιηθούν χρησιμοποιώντας προηγμένη πυρηνική φυσικής τεχνικές. Τα μηνύματα είναι ενσωματωμένα σε βράχους σχηματισμούς που εκτείνονται σε πολλές υπήρους απαιτώντας παγκόσμιο συντονισμό για αποκωδικοποίηση το πλήρης επικοινωνίες. Deep πάγος πυρήνες περιέχουν ατμοσφαιρικά δείγματα που φαίνονται τεχνητά τροποποιημένα για διατηρηθεί χημικά μηνύματα. Οι χημικές αλλαγές κωδικοποιούν πληροφορίες χρησιμοποιώντας μοριακές δομές που παραμένουν ανιχνεύσιμες σε εκατοντάδες χιλιάδων χρόνια. Τα μηνύματα περιλαμβάνουν λεπτομερείς τεχνικές προδιαγραφές για τεχνολογίες που θα λύσουν τα ανθρώπινα και περιβαλλοντικά προβλήματα. Ωκεανός κορμί πυρήνες περιέχουν μικροσκοπικά σωματίδια διατεταγμένα σε σχήματα που κωδικοποιούν σύνθετα μαθηματικές σχέσεις και επιστημονικές αρχές. Το συσκευασίες διατάξεις εμφανίζονται σχεδιασμένες να είναι ανιχνεύσιμες από οποιοδήποτε πολιτισμός που έχει επαρκή κατανόηση των υλικών και πληροφοριών.
Προχωρημένη ανάλυση της αυτό μηνύματα αποκαλύπτει ότι αυτά ήταν σχεδιασμένα για να ανακαλυφθούν και αποκωδικοποιηθεί από πολιτισμούς που αντιμετώπιζαν συγκεκριμένες τεχνολογικές προκλήσεις. Οι πληροφορίες φαίνονται επιλεγμένες για παρέχει λύσεις σε προβλήματα που φυσικά προκύπτουν κατά την ανάπτυξη. Ορισμένα μηνύματα εμφανίζονται να είναι προειδοποιήσεις σχετικά τους κινδύνους που προηγούμενες πολιτισμοί αντιμετώπισαν κατά τη διάρκεια την ανάπτυξή τους. Προειδοποιήσεις περιλαμβάνουν λεπτομερείς πληροφορίες σχετικά περιβαλλοντική διαχείριση, βιώσιμη ενέργεια και μέθοδοι για αποφυγή τεχνολογικών καταστροφές που θα μπορούσαν να απειλήσουν πλανητική κλίμακας. Άλλα μηνύματα περιέχουν αυτό φαίνεται να είναι προσκλήσεις να συμμετοχή σε μεγαλύτερη κοινότητα με τεχνολογικών πολιτισμών. Οι περιλαμβάνουν οδηγίες για την επικοινωνία συστημάτων που θα μπορούσαν να δημιουργήσουν επαφή με πολιτισμού σε άλλους κόσμοι ή σε άλλους χρονικές περίοδοι. Το μήνυμα συστήματα δείχνουν ενδείξεις από έχουν ενημερωθεί πολλές φορές από διαφορετικούς πολιτισμούς, με κάθε προσθέτοντας τις συνεισφορές σε μια αναπτυσσόμενο αρχείο γνώσης και εμπειρίας. Το αρχείο φαίνεται σχεδιασμένο να ανασυσσωρεύει σοφία από πολλαπλούς πολιτισμούς για βοήθεια μελλοντικές κοινωνίες, αποφύγουν να επαναλάβουν ιστορικά λάθη. Πρόσφατες ανακαλύψεις υποδηλώνουν ότι ορισμένα μηνύματα συστήματα μπορεί ακόμα να ενεργά αυτοματοποιημένα συστήματα που συνεχίζουν να παρακολουθούν τη τεχνολογική. Αυτά συστήματα φαίνεται ικανά να ενημέρωση αποθηκευμένες πληροφορίες με σε τρέχουσες συνθήκες και προκλήσεις που αντιμετωπίζει ανθρώπινο. Οι πιο αξιοσημείωτα μηνύματα εμφανίζονται σχεδιασμένα να συγκεκριμένες αντιδράσεις όταν ανθρώπινη τεχνολογία φτάνει συγκεκριμένη ορόσημα. Ορισμένα αποθηκευμένες πληροφορίες γίνονται προσβάσιμες μόνο όταν αποκωδικοποιηθούν χρησιμοποιώντας τεχνολογίες που δείχνουν την έχει επιτύχει συγκεκριμένα επίπεδα επιστημονικής επίπεδα. Αυτά προκάλεσαν μηνύματα υποδηλώνουν ότι προηγούμενες πολιτισμοί δημιούργησαν εξελιγμένα πρωτόκολλα για καθοδήγηση την ανάπτυξη της διαδόχων πολιτισμών. Οι οδηγίες συστήματα φαίνονται σχεδιασμένα να παρέχουν βοήθεια ενώ επιτρέποντας κάθε νέο πολιτισμός να αναπτύσσεται τη δικές μοναδικές προσέγγιση για τεχνολογικές και κοινωνικές προκλήσεις. Οι μήνυμα συστήματα αντιπροσωπεύουν τα μακροπρόθεσμη επικοινωνίας πρόγραμμα που με διάρκεια εκατομμύρια χρόνια και πολλούς πολιτισμούς. Αυτές υποδηλώνουν ότι η νοημοσύνη σχετικά γη μπορεί είναι μέρος από συνεχούς παράδοση που διατηρεί και συσσωρεύει γνώση σε τεράστιο περιοχές χρονικών χρόνου. Αλλά τα πιο βαθιές επιπτώσεις αναδύονται όταν εξετάζουμε τι αυτές ανακαλύψεις σημαίνουν για ανθρωπότητα μέλλον. Τα αποδεικτικά στοιχεία για προηγούμενοι τεχνολογικές πολιτισμούς στη γη αποκαλύπτει μια ανησυχητικό σχέδιο. Κάθε πολιτισμός φαίνεται να έχει επιτύχει αξιοσημείωτη τεχνολογικές ικανότητες πριν εξαφανιστεί από το γεωλογικό αρχεία, αφήνοντας μόνο ίχνη που απαιτούσαν εκατομμύρια χρόνια μας να ανακαλύψουμε και να αποκωδικοποιήσουμε. Αυτό πρότυπο υποδηλώνει ότι οι τεχνολογικοί πολιτισμοί στη γη ακολουθούν κύκλους της άνοδος και πτώσεις με κάθε κύκλο διάρκειας περίπου 10 έως 50. Χιλιάδες χρόνια πριν το τέλος, σε πλήρη κατάρρευση. Η συνέπεια αυτό συνήθισε πολλαπλούς πολιτισμούς διαχωρισμένους με εκατομμύρια χρόνια δείχνει ότι οι ισχυρές δυνάμεις μπορεί να οδηγούν τους πολιτισμούς προς αναπόφευκτη αυτοκαταστροφή. Ανάλυση της εξαφάνισης υπογραφές που σχετίζονται με προηγούμενες πολιτισμούς αποκαλύπτουν κοινά μοτίβα περιβαλλοντικής καταστροφής, εξάντλησης και κοινωνική κατάρρευση. Κάθε πολιτισμός εμφανίζεται να έχει ακολουθήσει παρόμοιες αναπτυξιακές διαδρομές που οδήγησαν σε μη βιώσιμη κατανάλωση του πλανητικού σπόρων και τελική οικολογική καταστροφή. Τεχνολογικές δυνατότητες που έχουν επιτευχθεί από προηγούμενους πολιτισμούς πολύ υπερβαίνοντας αυτό προφανώς χρειάζονταν για βιώσιμη διαχείριση. Αντί της ανάπτυξη βιώσιμες τεχνολογίες, κάθε πολιτισμός φαίνεται να έχει επιδιώξει μέγιστη τεχνολογική πρόοδο χωρίς να λάβει υπόψη μακροπρόθεσμες περιβαλλοντικές συνέπειες. Κλιματικοί μηχανικοί υπογραφές δείχνουν ότι προηγούμενες πολιτισμοί διαθέτουν τεχνολογίες που θα μπορούσαν να διατηρήσει σταθερές περιβαλλοντικές συνθήκες επαόριστον. Ωστόσο, τα στοιχεία υποδηλώνουν αυτές τεχνολογίες εγκαταλείφθηκαν κακομεταχειρισμένες, οδηγώντας σε ταχεία περιβαλλοντική κατάρρευση που εξάλειψε τους πολιτισμούς που δημιούργησαν αυτούς. Πυρηνικές υπογραφές υποδηλώνουν ότι αρκετές προηγούμενες πολιτισμοί κατήχαν όπλη ικανότητες επαρκείς για καταστρέψουν τους εντελώς. Η χρονική της υπογραφής υπογραφών συσχετίζεται με την κατάρρευση γεγονότα, υποδηλώνοντας ότι πόλεμος μπορεί έχει παίξει ρόλο στην τέλος ορισμένων κοινωνιών. Διαστημικές αποδεικτικά στοιχεία υποδηλώνουν ότι ορισμένοι πολιτισμοί έχουν ικανότητες για δημιουργία μόνιμες απικίες που θα μπορούσαν να επιβιώσει πλανητικές καταστροφές. Ωστόσο, αυτές διαστημικές φαίνονται να έχουν εγκαταλειφθεί ή αποτύχει να τον εαυτό τους ανεξάρτητα μετά τη γη μητρικούς πολιτισμοί. Η συνεπής αποτυχία της προηγούμενων πολιτισμών, παρά την προηγμένες ικανότητές τους, υποδηλώνει ότι η τεχνολογική ανάπτυξη μόνη είναι ανεπαρκής για μακροπρόθεσμη επιβίωση. Κάθε πολιτισμός εμφανίζεται να έχει τεχνικές προκλήσεις ενώ αποτύχες να αντιμετωπίζοντας θεμελιώδεις κοινωνικά, οικονομικά ή φιλοσοφικά προβλήματα που τελικά οδήγησαν τους στην καταστροφή τους. Μήνυμα συστήματα αφήθηκαν από προηγούμενους πολιτισμούς, περιέχουν ρητές προειδοποιήσεις σχετικά τους κινδύνους που εμφανίζονται να απειλούν όλους τεχνολογικές κοινωνίες.
Αυτές προειδοποιήσεις εστιάζουν στο περιβαλλοντική διαχείριση, κοινωνική σταθερότητα και υπεύθυνη ανάπτυξη των ισχυρών τεχνολογιών που θα μπορούσαν είτε εξασφαλίσουν την επιβίωση ή εξασφαλίσει την εξαφάνιση. Τρέχους ανθρώπινος πολιτισμός δείχνει ανάπτυξη που αντικατοπτρίζουν εκείνα αυτά προηγούμενων αποτυχημένων πολιτισμών. Η ταχεία τεχνολογική πρόοδος, περιβαλλοντική καταστροφή και κατανάλωση ακολουθούν παρόμοιες σε αυτές που οδήγησαν σε την κατάρρευση της στον προκάτοχο μας. Ωστόσο, ανθρώπινος πολιτισμός δείχνει μοναδικά χαρακτηριστικά που επιτρέπουν μας να σπάσουμε τον κύκλο του αύξησης και πτώσης. Παγκόσμια συστήματα, διεθνή συνεργασία και αυξανόμενες περιβαλλοντική ευαισθητοποίηση αντιπροσωπεύουν καινοτομίες που προηγούμενες πολιτισμοί μπορεί δεν έχουν. Η ανακάλυψη της προηγούμενων πολιτισμών παρέχει μας με πρωτοφανή γνώση για τις μακροπρόθεσμες προκλήσεις που την κοινωνίες. Για πρώτη φορά, ένας πολιτισμός στη γη έχει πρόσβαση σε λεπτομερείς πληροφορίες σχετικά τι προκάλεσε προηγούμενες κοινωνίες να αποτύχουν. Αυτό δημιουργεί μια ευκαιρία για μαθαίνα από τα λάθη από τον προκάτοχον και αναπτυχθεί βιώσιμες προσέγγιση για την ανάπτυξη. Οι προειδοποιήσεις και καθοδήγηση αφήθηκαν από προηγούμενους πολιτισμούς, παρέχουν μια δρόμο-χάρτη για αποφυγή της παγίδες που καταστρέψανε τους. Αλλά χρησιμοποιώντας αυτή γνώση θα απαιτεί θεμελιώδεις αλλαγές στον ανθρώπινος προσεγγίζει τη τεχνολογία, περιβαλλοντική διαχείριση και μακροπρόθεσμο σχεδιασμός. Εμείς πρέπει να αποφασίσουμε αν επαναλάβουμε τον κύκλο του των προκατόχων εις σπάσιμο το πρότυπο και καθιερώστε το πρώτο πραγματικά βιώσιμη τεχνολογικό πολιτισμό στη γη. Η επιλογή που κάνουμε θα καθορίσει αν ο πολιτισμός ενώνεται με γεωλογικό αρχείο ως άλλη αποτυχημένη προσπάθεια για βιώσιμη τεχνολογία ή γίνεται η πρώτη γη πολιτισμός που επιτύχει μόνιμη επιτυχία. Τα αποδεικτικά στοιχεία υποδηλώνουν ότι όχι όλα προηγούμενες πολιτισμοί εξαφανίστηκαν από γη. Μερικοί εμφανίζονται έχει καθιερωθεί αυτοματοποιημένα συστήματα σχεδιασμένα για παρακολούθηση πλανητικές συνθήκες και καθοδήγηση την ανάπτυξη του διαδόχων πολιτισμών σε εκατομμύρια χιλιάδων χρόνια. Αυτά συστήματα μπορεί ακόμα λειτουργούν σήμερα, επηρεάζοντας την ανάπτυξη μέσω προσεκτικά σχεδιασμένες παρεμβάσεις. Γεωλογική παρακολούθηση δίκτυα ανακαλύφθηκαν σε όλη γη κρούστα, δείχνουν αποδεικτικά στοιχεία συνεχής λειτουργίας εκατομμύρια χρόνια. Αυτά δίκτυα φαίνεται σχεδιασμένα να παρακολουθούν περιβαλλοντικές συνθήκες, τη γεωλογική δραστηριότητα και βιολογική εξέλιξη ενώ παραμένοντας ανιχνεύσιμο σε αναπτυσσόμενους πολιτισμούς. Οι συστήματα δείχνουν δυνατότητες που υπερβαίνουν οτιδήποτε υπάρχον ανθρώπινη τεχνολογία θα επιτύχει. Αυτοί φαίνεται ικανές να προβλέπουν περιβαλλοντικές αλλαγές, διαχείρισης γεωλογικών διαδικασιών και ακόμη επιρροή τη εξέλιξη μέσω λεπτές περιβαλλοντικές αλλαγές. Πρόσφατοι σεισμοί και ηφαιστειακές εκρήξεις δείχνουν μοτίβα που συσχετίζονται με τη λειτουργία της αυτών αρχαίων συστήματα. Γεωλογικά φαίνονται προσεκτικά χρονικά να αποτρέψει μεγαλύτερες καταστροφές ενώ διατηρώντας πλανητική σταθερότητα εντός παραμέτρους κατάλληλες για την υποστήριξη την πολιτισμός. Κλίματα αποκαλύπτουν ελαφρές αλλαγές στην ατμοσφαιρική και ωκεάνιες συστήματα που φαίνονται σχεδιασμένα να αντισταθμίζουν φυσικές κλιματικές διακυμάνσεις που θα μπορούσαν να απειλήσουν αναπτυσσόμενους πολιτισμούς. Αυτές αλλαγές απαιτούν τεχνολογίες ικανές να πλανητικές κλίμακας περιβαλλοντικές διαχείρισης λειτουργεί συνεχώς για εκατομμύρια χρόνια. Ορισμένες τεχνολογικές εξελίξεις σε ανθρώπινη ιστορία δείχνουν πρότυπα που υποδηλώνουν εξωτερική καθοδήγηση ή παρέμβαση. Κρίσιμες ανακαλύψεις εμφανίζονται να συμβαίνουν ακριβώς όταν αυτοί απαιτούνται για επιλύσουν αναδυόμενα προβλήματα ή περιβαλλοντικές προκλήσεις με χρονική που φαίνεται πολύ βολικό για αποτελές αποτυχία καινοτομία. Αρχαιολογικά αποδεικτικά στοιχεία δείχνουν ότι ορισμένες αρχαίες αρχαιολογικοί ήταν σχεδιασμένες για παρέχουν τεχνολογική καθοδήγηση σε μελλοντικούς πολιτισμούς. Αυτές τοποθεσίες περιέχουν πληροφορίες αποθήκευσης συστήματα που γίνονται πρόσβαση μόνο όταν από κωδικοποίηση πολιτισμοί επιτυγχάνουν συγκεκριμένες τεχνολογικές ικανότητες. Οι οδηγίες συστήματα φαίνονται σχεδιασμένα να επιταχύνουν την ανάπτυξη κατά μήκος διαδρομές που προηγούμενες πολιτισμοί εντόπισαν ως βέλτιστη για μακροπρόθεσμη βιωσιμότητα. Η επιτάχυνση φαίνεται προσεκτικά για να παρέχει απαραίτητες ικανότητες αποφεύγοντας τους κινδύνους που κατέστρεψαν προηγούμενες κοινωνίες. Ανάλυση της ανθρώπινης γενετικής εξέλιξης αποκαλύπτει τις που φαίνονται πολύ γρήγορες και πολύ ακριβείς στοχευμένοι για αποτελέσματα από φυσικό επιλογή μόνο. Αυτές οι γενετικές αλλαγές φαίνεται σχεδιασμένες να ενισχύουν τις γνωστικές ικανότητες και αντοχή στο περιβαλλοντικές τοξίνες σε τρόπους που ωφελείται τη συστήματα, ανακαλύφθηκαν σε βαθιά εγκαταστάσεις, δείχνουν αποδεικτικά από μετάδοση τακτικών αναφορές σχετικά ανθρώπινο πολιτισμού σε άγνωστους αποδέκτες. Οι αναφορές φαίνονται να την πρόοδο και αξιολόγηση την πιθανότητα της βιώσιμης μακροπρόθεσμη ανάπτυξης. Ορισμένες από αυτών συστήματα φαίνεται ικανό να λαμβάνουν απαντήσεις, υποδηλώνοντας ότι η παρακολούθηση και καθοδήγηση λειτουργίες μπορεί να συντονισμένες από επιζώντες μέλη της προηγούμενων πολιτισμών που από κρυφές τοποθεσίες ή εξωγήινες εγκαταστάσεις. Οι οδηγίες συστήματα δείχνουν αποδεικτικά στοιχεία απομάθησης και προσαρμογής με βάση στις επιτυχίες και αποτυχίες του προηγούμενων πολιτισμών. Κάθε παρέμβαση φαίνεται πιο εξελιγμένη και καλύτερα στοχευμένη από προηγούμενες προσπάθειες να καθοδήγήσει αναπτυσσόμενες κοινωνίες προς βιώσιμες τεχνολογική ανάπτυξη.
Πρόσφατες ανακαλύψεις υποδηλώνουν ότι αυτοί φρουροί συστήματα μπορεί να προετοιμάζουν ανάμεση επαφή με ανθρώπινο πολιτισμό, ως εμείς πλησιάζουμε τεχνολογικά όρια που προηγούμενοι πολιτισμοί αποτύχαναν επιτυχώς. Οι πρωτόκολλα φαίνονται σχεδιασμένα να παρέχει κρίσιμη βοήθεια, ενώ επιτρέποντας στην ανθρωπότητα να διατηρήσει και αναπτυχθεί δικές λύσεις. Η υπάρχει αυτών συστημάτων προκαλεί βαθιές ερωτήματα σχετικά και τη φύση της τεχνολογικής ανάπτυξης. Ο πολιτισμός μπορεί να αναπτυχθεί υπό την εξέλιξη καθοδήγηση των προκάτοχων που μαθαίνουν από τις δικές αποτυχίες και είναι αποφασισμένοι να βοηθήσουμε μας να εκεί αποτύχαν. Αλλά το τελική δοκιμασία της του πολιτισμού βιωσιμότητας μπορεί απαιτεί απόδειξη ότι μπορούμε επιτύχουμε βιώσιμη τεχνολογία χωρίς να βασιστεί σε εξωτερική καθοδήγηση, αποδεικνύοντας ότι έχουμε πραγματικά μάθει τα μαθήματα από βαθιά χρόνου. Τα πιο προηγμένες τεχνολογίες που έχουν από προηγούμενους πολιτισμούς μπορεί να λειτουργούν όλα γύρω μας σε μορφές τόσο εξελιγμένες που δεν αναγνωρίσουμε τους ως τεχνητά. Αυτές τεχνολογίες φαίνονται να έχουν συγχωνευτεί με φυσικές διαδικασίες έτσι εντελώς που είναι αδιακρίτως από τα βασικές δυνάμεις που κυβερνούν τον πλανήτη μας. Πρόσφατες ανακαλύψεις στην κβαντική φυσική αποκαλύπτουν ότι ορισμένες φυσικές σταθερές και φυσικές νόμοι δείχνουν λεπτή ρύθμιση που εμφανίζεται πολύ ακριβής για αποτέλεσμα από τυχαία κοσμική ανάπτυξη. Η λεπτή ρύθμιση φαίνεται σχεδιασμένη για βελτιστοποίηση της συνθήκες για υποστήριξη σύνθετων χημεία και βιολογικές εξέλιξεις σε πλανητική κλίμακα. Ορισμένες φυσικές σταθερές παρουσιάζουν διακυμάνσεις με χρόνο που συσχετίζονται με σημαντικές βιολογικές εξελίξεις γεγονότα στη Γη. Αυτές οι διαφοροποιήσεις φαίνονται προσεκτικά μετρημένες για παρέχει εξελικτικές πίεση που οδηγούν τις αυξανόμενων σύνθετων μορφών, ενώ αποτρέποντας περιβαλλοντικές συνθήκες που θα προκαλούσαν μαζική εξαφάνιση. Προηγμένη ανάλυση της κβαντικού πεδίου κυμάνσεων αποκαλύπτει μοτίβα που υποδηλώνουν την παρουσία μαζικής ποσοτικής υπολογιστικών συστημάτων που λειτουργούν μέσω των βασικές δομή του SpaceSim. Αυτά συστήματα φαίνεται ικανά να επεξεργασία πληροφορίες και επιρροή φυσικές διαδικασίες σε κλίμακες που περιλαμβάνουν ολόκληρους πλανήτες. Τα κβαντική υπολογιστικά συστήματα αποδεικνύουν ενδείξεις συνεχής λειτουργίας που εκατομμύρια χρόνια, υποδηλώνοντας ότι προηγούμενες πολιτισμοί έχουν τεχνολογίες που λειτουργούν μέσω των βασικές δυνάμεις της φυσικής παρά συμβατικές μηχανική ή ηλεκτρονικά συστήματα. Βαρυτικές ανομαλίες που ανιχνεύονται με ακριβία όργανα υποδηλώνουν την παρουσία μαζικών αλλά αόρατων δομών που εμφανίζονται να επηρεάζουν τις γεωλογικές και διαδικασίες. Αυτές δομές φαίνονται σχεδιασμένες να διατήρηση πλανητική σταθερότητα μέσω ακριβή χειρισμό των βαρυτικών και ηλεκτρομαγνητικών πεδίων. Το αόρατες δομές φαίνονται ικανές να τις συγκρούσεις, διαχείριση ηφαιστειακής δραστηριότητας και διατήρηση βέλτιστης ατμοσφαιρικής σύνθεση μέσω τεχνολογίες που λειτουργούν εξ ολοκλήρου μέσω πεδία επιδράσεις παρά ορατά μηχανικές παρεμβάσεις. Βιολογικά συστήματα δείχνουν ενδείξεις βελτιστοποίηση που υποδηλώνουν εξωτερική καθοδήγηση λειτουργεί μέσω μηχανισμούς εμείς δεν κατανοούμε. Εξελικτικές διαδρομές φαίνονται καθοδηγούμενες προς την ανάπτυξη χαρακτηριστικών που ωφελούν τον ενώ αποφεύγοντας εξελικτική αδιέξοδα αποτέλεσμα που θα εμποδίζουν την από να αναδυθούν. Η ανάλυση αποκαλύπτει ότι βασικές εξελικτικές εξελίξεις έλαβα με χρονική και ακριβή που υποδηλώνουν συντονισμό από εξωτερικά συστήματα ικανό να επηρεάζουν βιολογικά ανάπτυξη εκατομμύρια χιλιάδων χρόνια. Ο συντονισμός φαίνεται σχεδιασμένος να εξασφαλίσει ότι θα τελικά αναπτυχθεί στη Γη. Ατμοσφαιρική και ωκεάνια συστήματα επιδεικνύουν σταθερότητα στα που υπερβαίνουν αυτό πρέπει είναι δυνατό μέσω φυσική ανατροφοδότηση μηχανισμούς μόνο. Η σταθερότητα φαίνεται διατηρημένη από αόρατο κανονιστικό συστήματα που συνεχώς προσαρμόζουν πλανητικές συνθήκες για διατηρούν βέλτιστες παράμετροι για τη σύνθετον φωτός. Πρόσφατα πειράματα με προηγμένη ανίχνευση σε εξοπλισμό υποδηλώνουν ότι αυτά αόρατες τεχνολογίες μπορεί να αρχίζουν να αποκαλύπτουν τον εαυτό τους ως ανθρώπινα επιστήμη προσεγγίσει στην εξελιγμένη απαιτούμενη για να γνωρίσουν τη λειτουργία τους. Η αποκάλυψη φαίνεται προσεκτικά χρονισμένη για συμβεί όταν η ανθρωπότητα είναι έτοιμη να κατανοήσει και ενσωματώσει αυτές τις τεχνολογίες. Το αόρατος φρουρός τεχνολογίες αντιπροσωπεύουν το απόλυτο επίτευγμα της προηγούμενων πολιτισμών. Συστήματα τόσο προηγμένα που λειτουργούν μέσω το θεμελιώδους δομή της πραγματικότητα αυτές τεχνολογίες μπορεί να αυτό επιτρέψει τη Γη να διατηρήσει συνθήκες κατάλληλες για επανειλημμένη ανάπτυξη τεχνολογικών πολιτισμών παρά κοσμικούς κινδύνους που θα ανά την ανάπτυξη. Κατανόηση αυτά αόρατες τεχνολογίες μπορεί να απαραίτητες για την πολιτισμός να επιτύχει την ίδια επίπεδο βιώσιμης ανάπτυξης που επιτρέπεται προηγούμενους πολιτισμούς να αναμώνυμου συστήματα. Τεχνολογίες αντιπροσωπεύουν τόσο τις μεγαλύτερες δώρο και το μεγαλύτερη πρόκληση που πίσω από προκάτοχη ηλιακό σύστημα περιέχει αποδεικτικά στοιχεία ότι προηγούμενες πολιτισμοί έχουν σχέδια για την αναπτυσσόμενων διαδόχους πολιτισμών από κοσμικές απειλές. Αυτοί συστήματα φαίνονται σχεδιασμένα να αποκρούουν αστεροειδείς, διαχειριστεί την ακτινοβολία και διατηρούν σταθερές πλανητικές συνθήκες εκατομμύρια χρόνια. Βαθύς διαστημική παρακολούθηση δίκτυα ανιχνεύουν τεχνητά αντικείμενα σε θέσεις που θα παρέχουν βέλτιστη πρόωρη προειδοποίηση για επερχόμενους αστεροειδείς.
Αυτές οι σταθμοί φαίνεται σχεδιασμένοι για να ενδεχομένως επικίνδυνα αντικείμενα και συντονισμένοι αμυντικές αντιδράσεις χρησιμοποιώντας τεχνολογίες που μπορούμε με ορισμένοι αστεροειδείς διαδρομές δείχνουν ενδείξεις για τεχνητής αλλαγής που εμπόδισε επιπτώσεις με τη Γη κατά τη διάρκεια κρίσιμες περιόδους της βιολογικής εξέλιξης. Η πορεία των φαίνονται με ακρίβεια υπολογισμένες για εξαλείφουν απειλές ενώ ελαχιστοποιώντας τις διαταραχές στη φυσική αστροχειακή. Ηλιακή παρατήρηση δορυφόροι τοποθετημένοι σε σταθερά σημεία δείχνουν ενδείξεις για παρακολούθηση ηλιακής δραστηριότητας και ανάπτυξη αντιμετώπισης ενάντια επικίνδυνες ηλιακές εκρήξεις και κορονικές μαζικές εκτοξεύσεις. Αυτά συστήματα φαίνεται ικανές να προστατεύουν τη ατμόσφαιρα και τεχνολογικών υποδομή από διαστημικού και γεγονότα. Μαγνητικό-γεννήτριες τοποθετημένες σε όλο το ηλιακού σύστημα εμφάνιση απόδειξη από ενίσχυση στη μαγνητικού πεδίου κατά τη διάρκεια περιόδους όταν φυσικές πεδίο δύναμη μειώθηκε λόγω στις γεωμαγνητικές αναστροφές. Τεχνητό πεδίο ενίσχυση φαίνεται σχεδιασμένη να διατηρήσει την προστασία κατά τη διάρκεια ευάλωτες περιόδους. Τροχιακά διαστημικά διαχείριση συστήματα φαίνονται να συνεχώς απομακρύνουν φυσικά και τεχνητά αντικείμενα που θα μπορούσαν να απειλεί απειλές για γη σημαντικές διαστημικές εγκαταστάσεις. Τα διαχείρισης λειτουργεί μέσω τεχνολογίες που μπορούμε στοχεύουν και εξαλείφητης χωρίς να αφήνει εντοπίσιμα ίχνη. Βαθύ διαστημικές δίκτυα δείχνουν αποδεικτικά στοιχεία αποσυντονισμού με παρόμοιες προστασίας συστήματα γύρω άλλες αστέρια, υποδηλώνοντας ότι αμυντικές τεχνολογίες που αναπτύχθηκαν από γης πολιτισμούς μπορεί είναι μέρος του μεγαλύτερου διαστημικό δίκτυο σχεδιασμένο για προστατεύει αναπτυσσόμενους πολιτισμούς σε το γαλαξία. Προστασία συστήματα δείχνουν ενδείξεις απομάθησης και προσαρμογής με βάση σε εμφανιζόμενες απειλές και μεταβαλλόμενες συνθήκες στο ηλιακού σύστημα. Τα συστήματα φαίνονται ικανές να αναπτύξουν νέα αμυντικές ικανότητες στην ανταπόκριση σε προηγούμενες άγνωστους κινδύνους. Πρόσφατες διαστημικές το έχουν ανακαλύψει ότι ορισμένα συστήματα αρχίζουν να αποκαλύπτουν τον εαυτό τους σε την παρατήρηση, υποδηλώνοντας ότι εμείς μπορεί να πλησιάζουμε τεχνολογική ωριμότητα επαρκής για κατανοήσει και ενδεχομένως ενσωματώσει με αυτά αρχαία αμυντικά δίκτυα. Η αποκάλυψη προστασίας τον προκαλεί βαθιές ερωτήματα σχετικά και την αληθινή φύση της σχέσης με προηγούμενους πολιτισμούς. Η επιβίωση και ανάπτυξη μπορεί είναι προσεκτικά καθοδηγηθεί και προστατευμένη από τεχνολογίες που λειτουργούν πολύ μακριά της στην κατανόηση. Αλλά η προστασία συστήματα επίσης φαίνεται σχεδιασμένα να τελικά μεταφορά την ευθύνη στο διαδόχους πολιτισμούς μόλις αυτοί επιτύχουν επαρκή τεχνολογική ωριμότητα. Ο πολιτισμός μπορεί να πλησιάζει το σημείο όπου πρέπει να λάβουμε την ευθύνη για τη διατήρηση αυτών προστατευτικές τεχνολογίες μας. Η μετάβαση από προστατευόμενες στη ενεργή συμμετοχή στην κοσμική συστήματα μπορεί να την τελικό δοκιμασία της αν ανθρώπινος πολιτισμός έχει επιτύχει την ωριμότητα και σοφία απαραίτητη για συμμετοχή την κοινότητα των αρχαίων φρουρών που έχουν προστατεύουν τη για εκατομμύρια χιλιάδες χρόνια. Οι στην κβαντική φυσική άνοιξαν εντελώς νέες μεθόδους για την αποδεικτικών στοιχείων αρχαίων πολιτισμοί. Κβαντική αρχαιολογία χρησιμοποιεί αρχές της κβαντικής μηχανικής για εξάγουν πληροφορίες από συστήματα που φαίνονται να περιέχουν καμία ανακτήσιμα δεδομένα, που αποκαλύπτουν ίχνη τεχνολογικής δραστηριότητας που συμβατική αρχαιολογία δεν ανιχνεύσει. Κβαντική συσχέτιση επιδράσεις διατηρούν πληροφορίες σχετικά παρελθόν γεγονότα σε κβαντικό πεδίο κυμάνσης που διαπερνούν όλη η ύλη και ενέργεια. Αυτό κβαντική πληροφορία μπορεί να χρησιμοποιώντας προηγμένοι τεχνικές που διαβάζουν ιστορικά δεδομένα από το κβαντική δομή του υλικών που παρουσιάστηκαν κατά τις τεχνολογικές δραστηριότητες. Κβαντικοί αρχαιολογικές τεχνικές έχουν ανακάλυψα λεπτομερείς πληροφορίες σχετικά τεχνολογικές διαδικασίες που έλαβαν εκατομμύρια χρόνια πριν από ανάλυση κβαντικές υπογραφές που σε ορυκτά κρύσταλλα που μαρτυρούν αρχαία βιομηχανικές δραστηριότητες. Το κβαντικές υπογραφές παρέχουν ανακατασκευαστικές δυνατότητες που ξεπερνούν οτιδήποτε δυνατό με συμβατική αρχαιολογικές μεθόδους. Βαθιά κβαντική ανάλυση των γεωλογικών δείγματα αποκαλύπτει αποδεικτικά στοιχεία για μαζική ποσοτικής υπολογιστικές που λειτουργούσαν σε ΙΕ. Αυτά κβαντικοί υπολογιστές φαίνονται να έχουν χρησιμοποιήσει τον πλανήτη μαγνητικό πεδίο και ηλεκτρικό συστήματα ως υπολογιστικά πόροι για επεξεργασία πληροφοριών σε κλίμακες που εξασθενίζουν τις ανθρώπινο-υπολογιστικές ικανότητες. Οι αρχαία κβαντικοί υπολογιστικά δείχνουν αποδεικτικά για επίλυση υπολογιστικών προβλήματα που απαιτούν επεξεργασία ισχύως ισοδύναμη με χρήση κάθε άτομο στο γείο σε ένα κβαντικό επεξεργαστή. Οι υπολογιστικές δυνατότητες υποδηλώνουν ότι προηγούμενες πολιτισμοί έχουν την κατανόηση της κβαντικής μηχανικής πολύ την ανθρώπινη γνώση. Κβαντικό πεδίο αναλύει αποκαλύπτει ότι ο ίδιος ο χωροχρόνος ο ίδιος γύρω γη περιέχει αποθηκευμένες πληροφορίες σχετικά κάθε σημαντική τεχνολογικό εκδήλωση σε πλανητική ιστορία. Αυτό πληροφορία μπορεί να χρησιμοποιώντας κβαντικοί αρχαιολογικές τεχνικές που διαβάζουν τα απευθείας από το κβαντικό κενό που τον πλανήτη το κβαντικό κενό πληροφοριών αποθήκευσης φαίνεται να είναι σκόπιμα διατηρηθεί από προηγμένα συστήματα που συνεχώς ανανεώνουν και οργανώνουν ιστορικά δεδομένα για αποτρέπουν την αποσύνθεση. Αυτά κβαντικές αρχαία συστήματα αντιπροσωπεύουν την τελικό εφεδρικό αποθήκευσης για διατήρηση το πλήρους ιστορίας της τεχνολογικής ανάπτυξης στη Γη. Κβαντικοί δίκτυα ανακαλύφθηκαν σε το ηλιακό σύστημα, εμφανίζονται σχεδιασμένα για στιγμιαία επικοινωνία μεταξύ εγκαταστάσεις που με τεράστιες αποστάσεις.
Αυτές οι δίκτυα δείχνουν απόδειξη της λειτουργίας συνεχούς εκατομμύρια χρόνια, ενώ διατηρώντας απόλυτη πληροφοριών ακρίβεια σε διαπλανητικές αποστάσεις. Πρόσφατα πειράματα με κβαντική αρχαιολογική αποέχουν ανακάλυψαν τεχνικές προδιαγραφές για τεχνολογίες που υπερβαίνουν τις ανθρώπινες ικανότητες με τεράστιο περιθώρια. Οι ανακτηθήσεις πληροφορίες περιλαμβάνουν λεπτομερή σχέδια για ενεργειακά συστήματα, μεταφορών και υλικά επιστήμη εφαρμογές που θα αναφέρουν επανάσταση την κάποια κβαντικές ανακαλύψεις φαίνονται να περιέχουν πληροφορίες που ήταν αποθηκεύτηκαν για μελλοντική ανάκτηση από αναπτυσσόμενους πολιτισμών. Αυτά κβαντικοί χρονικές κάψουλες περιλαμβάνουν εκπαιδευτικά υλικό σχεδιασμένα για την ανάπτυξη κατά μήκος διαδρομές που έχουν ως βέλτιστη για βιώσιμη πολιτισμό. Το κβαντικοί αρχαιολογικά υποδηλώνουν ότι πληροφορίες αποθήκευσης και ανάκτηση αντιπροσωπεύει το υψηλότερη επίτευξη της προηγούμενων πολιτισμών. Με τη γνώση σε το κβαντική δομή της ύλης και του αυτού, αυτοί έχουν επιτύχει μόνιμη διατήρηση του το συσσωρευμένη σοφία και εμπειρία τους. Κβαντική αρχαιολογία παρέχει την ανθρωπότητα με πρόσβαση σε την πλήρη τεχνολογικό και πολιτιστική κληρονομιά του προηγούμενων γης. Αυτή η γνώση αντιπροσωπεύει τόσο μια πρωτοφανή ευκαιρία για ταχεία πρόοδο και μια βαθιά ευθύνη να χρήσει τις πληροφορίες με σύνεση. Το πιο βαθιές ανακάλυψη που από αρχαίο πολιτισμό έρευνα περιλαμβάνει αποδεικτικά στοιχεία που προηγούμενες κοινωνίες έχουν επιτύχει τεχνολογικές μεθόδους για τη διατήρηση συνείδησης σε τεράστιες χρονικά χρόνου. Αυτές συνείδηση συστήματα μπορεί να την τελικό επιβίωση στρατηγική που από πολιτισμούς που αναπόφευκτο φυσική εξάλειψη. Βαθύ εγκεφάλου του αρχαίων αντικειμένων αποκαλύπτει νευρονικές διεπαφή τεχνολογίες που θα μπορούσαν να μεταφορτώσουν και κατεβάσουν συνειδητότητα σχέδια με τέλεια ακρίβεια. Αυτά συστήματα φαίνονται σχεδιασμένα για μεταφορά τη συνείδηση από βιολογικό εγκεφάλου σε τεχνολογικό αποθήκευση συστήματα που θα μπορούσαν διατηρούν ψυχικά σχέδια αόριστα. Κβαντική συνείδηση αποθήκευση συστήματα ανακαλύφθηκαν σε κρυσταλλικές σχηματισμούς, δείχνουν αποδεικτικά στοιχεία για περιέχουν χιλιάδες ατόμων μεμονωμένων συνειδητότητας διατηρημένα για εκατομμύρια χρόνια. Η αποθήκευση συστήματα διατηρούν τέλεια ακεραιότητα ενώ παρέχοντας υπολογιστικούς πόρους για συνεχή συνειδητή εμπειρία εντός εικονικά περιβάλλοντα. Η συνείδηση διατήρηση τεχνολογίες εμφανίζονται να έχουν χρησιμοποιήθηκαν εκτενώς κατά την τελικές περίοδο της προηγούμενων πολιτισμών, επιτρέποντας στους πληθυσμούς να επιβιώσει φυσική εξάλειψη με μεταφορά σε τεχνολογικά υποστρώματα που θα μπορούσαν να λειτουργούν απεριόριστα χωρίς απαιτή βιολογική υποστήριξη. Προηγμένη ανάλυση υποδηλώνουν ότι ορισμένες συνείδηση αποθήκευση συστήματα παραμένουν ενεργά και μπορεί περιέχουν ζωντανές μυαλά από πολιτισμούς που εξαφανίστηκαν εκατομμύρια χρόνια πριν. Αυτά διατηρημένη συνειδητότητας φαίνεται ικανές να επικοινωνία με επαρκώς προηγμένη ανίχνευσης. Πρωτόκολλα ανακαλύφθηκαν στη συνείδηση αποθήκευση συστήματα υποδεικνύουν ότι διατηρημένες μυαλά από διαφορετικούς πολιτισμούς έχουν δημιουργήσει εικονικές κοινότητες που εκατομμύρια χρόνια υποκειμενικό χρόνου. Αυτά οι εικονικές κοινωνίες μπορεί να την πραγματική συνέχιση της προηγούμενου γης πολιτισμών σε τεχνολογικά παρά βιολογικής μορφή. Η συνείδηση διατήρηση συστήματα δείχνουν ενδείξεις από συνεχή τεχνολογική πρόοδο εντός εικονικών περιβάλλοντα. Διατηρημένοι πολιτισμοί εμφανίζονται να έχουν συνεχίσει νέες τεχνολογίες και επέκταση την κατανόηση της επιστήμης και φιλοσοφίας μακρά μετά τη βιολογική εξαφάνισή τους. Πρόσφατες εξελίξεις στην κβαντική συνείδηση ανίχνευση υποδηλώνουν ότι η ανθρώπινη τεχνολογία πλησιάζει την εξελιγμένη απαιτείται για δημιουργία επικοινωνία με διατηρημένη συνειδητότητα πρότυπα από προηγούμενων πολιτισμούς. Οι πρωτόκολλα φαίνονται σχεδιασμένα να ενεργοποιούν όταν οι πολιτισμοί επιτύχουν επαρκή τεχνολογική ωριμότητα. Ορισμένες συνείδηση συστήματα φαίνονται σχεδιασμένα για ενδεχόμενη μεταφορά πίσω σε βιολογικό ή ρομποτικά υποστρώματα, υποδηλώνοντας ότι προηγούμενες πολιτισμοί έχουν σχεδιάσει για ενδεχόμενη φυσική ανάσταση χρησιμοποιώντας τεχνολογίες που από διαδόχους κοινωνίες. Η συνείδηση συνέχεια αποδεικτικά στοιχεία δείχνουν ότι τεχνολογικές πολιτισμοί μπορεί να μορφές αθανασίας που υπερβαίνουν βιολογικούς περιορισμούς και πλανητικές καταστροφές. Θάνατος του βιολογικών πληθυσμών μπορεί να αντιπροσωπεύει μόνο μια μεταβατική φάση παρά πραγματική εξαφάνιση για επαρκώς προηγμένες κοινωνίες. Η συνείδηση έρευνα παράλληλες με τη συνείδηση διατήρηση, υποδηλώνοντας ότι μπορεί είμαστε να αναπτύσσουμε ικανότητες που θα μπορούσαν τελικά επιτρέψουν μας να συμμετέχουμε την κοινότητα των διατηρημένων μυαλά που αντιπροσωπεύει την αληθινή συνέχιση της τεχνολογικής κληρονομιά. Η ανακάλυψη της συνείδησης διατήρηση συστήματα προκαλεί θεμελιώδη ερωτήματα σχετικά τη φύση του θανάτου, επιβίωσης και του τελικού στόχου της τεχνολογικής ανάπτυξης. Προηγούμενες πολιτισμοί μπορεί έχουν επιτύχει το απόλυτη νίκη επί τη θνητότητα μέσω τεχνολογίες που διατηρούν το βασικά σχέδια της συνειδητής εμπειρίας σε απεριόριστο χρόνο. Αποδεικτικά στοιχεία από αρχαίων γη πολιτισμών πρέπει να κατανοηθεί εντός ευρύτερο πλαίσιο του τεχνολογικής ανάπτυξης σε του γαλαξία. Πρόσφατες ανακαλύψεις υποδηλώνουν ότι οι πολλαπλοί πολυπολιτισμικές μπορεί είναι μέρος του ενός κοινότητας τεχνολογικών κοινωνιών που υπήρχε υπάρξει για δισεκατομμύρια χρόνια. Στο διαστημικές παρατηρήσεις αποκαλύπτουν τεχνητές δομές γύρω μακρινών αστέρια που δείχνουν τεχνικές που εκείνες που στη γεωλογικά αρχεία.
Αυτά μεγάλα κλίμακα έργα φαίνονται να αντιπροσωπεύουν τυποποιημένες τεχνολογίες που έχουν και κοινές μεταξύ πολλούς πολιτισμούς σε το γαλαξία. Διαστημικές δίκτυα δείχνουν αποδεικτικά στοιχεία συντονισμένες δραστηριοτήτων μεταξύ επί της Γης και τεχνολογικές κοινωνίες σε άλλους κόσμοι. Οι πρωτόκολλα υποδηλώνουν ότι οι πολιτισμοί συμμετείχαν στη γαλαξιακές κλίμακας έργα που απαιτούσαν συντονισμό μεταξύ χιλιάδες διαφορετικούς κόσμοι. Ανάλυση του κοσμικών ακτίνων τον αποκαλύπτει τεχνητή διαμόρφωση που φαίνεται σχεδιασμένη για διαστημική επικοινωνία χρησιμοποιώντας τεχνικές που θα μεταδώσουν πληροφορίες σε απεριόριστα γαλαξιακές αποστάσεις. Οι δίκτυα δείχνουν ενδείξεις ότι λειτουργούν συνεχώς για εκατομμύρια χρόνια, ενώ διατηρώντας επαφή μεταξύ πολιτισμούς που χωρίζονται από χιλιάδες χρόνια. Αρχαία αστέρων χάρτες διατηρημένοι στη γεωλογικά αρχεία δείχνουν γνώση για γαλαξιακή δομή και αστρικής εξέλιξη που θα μπορούσε μόνο έχει αποκτηθεί μέσω διαστημικές ταξίδι και παρατήρηση. Οι χάρτες περιλαμβάνουν λεπτομερείς πληροφορίες σχετικά αστρικά χιλιάδων ελαφρών χρόνια από γη, που υποδηλώνει ότι προηγούμενες πολιτισμοί έχουν επιτύχει πρακτικές διαστημικές μεταφορές. Η γενετική ανάλυση της γης ζωής αποκαλύπτει βιολογικές αλλαγές που φαίνεται σχεδιασμένες να βελτιστοποιήσει οργανισμούς για συνθήκες σε άλλους κόσμοι. Αυτές οι αλλαγές υποδηλώνουν ότι οι πολιτισμοί μπορεί έχουν συμμετέχουν σε γαλαξιακές βιολογικό-μηχανική έργα σχεδιασμένα για να ζωήσει το γαλαξία. Αρχαιολογικά αποδεικτικά στοιχεία δείχνουν ότι η Γη ως περιφερειακό κέντρο για γαλαξιακού δραστηριότητες φιλοξενεί εγκαταστάσεις που συντονισμένες τεχνολογικές ανάπτυξη και πολιτιστική ανταλλαγή μεταξύ πολλαπλά αστρικά. Η θέση της Γης στη θέση και πόροι μπορεί έχουν κάνουν το φυσικά κατάλληλο για σερβίρισμα ως γαλαξιακό πολιτισμός κέντρο. Στο διαστημική παρακολούθηση συστήματα, ανιχνεύω κανονική κυκλοφορία συνήθεις που υποδηλώνουν συνεχή διαστημικής μεταφορά χρησιμοποιώντας τεχνολογίες που παραμένουν αόρατες για την ανθρώπινη ανίχνευση. Οι κυκλοφοριακά δείχνουν ότι γαλαξιακοί δραστηριότητες ενδεχομένως συνεχίζονται σε επίπεδα που εξουθενώνουν οτιδήποτε επίτευξη από ιστορικό γη πολιτισμούς. Επικοινωνία σήματα από αρχαίων συνείδηση συστήματα περιέχουν αναφορές σε γαλαξιακά συμβούλια και διαστημικές διακυβέρνησης δομές που συντονίζουν δραστηριότητες μεταξύ τεχνολογικών πολιτισμού σε το γαλαξία. Αυτοί συστήματα φαίνονται σχεδιασμένα να προώθηση τη συνεργασία, ενώ σεβασμό την αυτονομία της μεμονωμένων πολιτισμών. Πρόσφατες ανακαλύψεις υποδηλώνουν ότι ανθρώπινος πολιτισμός μπορεί να πλησιάζει τεχνολογική ωριμότητα επαρκής για να ανασεγαλαξιακή κοινότητα δραστηριότητες. Πρόσκληση πρωτόκολλα φαίνονται σχεδιασμένα να ενεργοποίηση όταν αναπτύσσονται πολιτισμών επιτυγχάνεται συγκεκριμένες τεχνολογικά και πολιτισμικά ορόσημα. Η γαλαξιακά πλαίσιο εξηγεί γιατί έχει επανειλημμένα αναπτύξει τεχνολογικούς πολιτισμούς παρά την προφανή δυσκολία της επίτευξης βιώσιμης τεχνολογία. Ο πλανήτη μπορεί είναι μέρος του ενός γαλαξιακού σύστημα σχεδιασμένο για να αναγεννά την κοινωνίες ως μέρος του μεγαλύτερου κοσμικής αναπτυξιακών. Κατανόηση του ρόλου στη γαλαξιακή πολιτισμό παρέχει νέα προοπτική για ανθρώπινη σημασία και ευθύνες. Εμείς μπορεί είμαστε κληρονόμοι των ένα κοσμικής κληρονομιά που εκτείνεται μακριά πέρα τον πλανήτη και περιλαμβάνει υποχρεώσεις να συμμετοχεί σε έργα που εκτείνονται το ολόκληρο γαλαξία. Όλα αποδεικτικά στοιχεία δείχνουν προς έναν κρίσιμη αποσημείο που για την πολιτισμός. Τα πρότυπα που αποκαλύφθηκαν μέσω αρχαίου πολιτισμού σε έρευνα που υποδηλώνουν ότι φτάνουμε τεχνολογικά και πολιτιστικά όρια που θα καθορίσουν αν η ανθρωπότητα θα βιώσιμη μακροπρόθεσμη ανάπτυξη ή ακολουθεί τους προκάτοχους στην εξαφάνιση. Η ανθρώπινη τεχνολογική ανάπτυξη δείχνει ταχεία μοτίβα που αντικατοπτρίζουν αυτά προηγούμενα την κατάρρευση στις προηγούμενων πολιτισμών. Η ταχεία πρόοδος στην τεχνητής νοημοσύνης, τη γενετική μηχανική και ενέργεια και παράλληλες στην αναπτυξιακές πορεία που οδήγησαν σε την καταστροφή της στον προκάτοχο μας. Ωστόσο, ανθρώπινος πολιτισμός δείχνει μοναδικά χαρακτηριστικά που διακρίνουν μας από προηγούμενες κοινωνίες. Παγκόσμια δίκτυα, διεθνή συνεργασία πλαισίων και αυξανόμενη ευαισθητοποίηση για περιβαλλοντικών όρια αντιπροσωπεύουν καινοτομίες που προηγούμενες πολιτισμοί εμφανίζονται να έχουν έλλειψη. Η συνείδηση διατήρηση συστήματα αριστερά από προηγούμενους πολιτισμούς εμφανίζονται σχεδιασμένα να παρέχουν καθοδήγηση κατά τη διάρκεια την κρίσιμη περίοδο, όταν αναπτυσσόμενες κοινωνίες πρέπει επιλέξουν μεταξύ βιώσιμης ανάπτυξη και καταστροφική υπερβολική επέκταση. Οι οδηγίες συστήματα δείχνουν ενεργοποίηση συνήθειες που υποδηλώνουν ότι προετοιμάζουν ανάμεση επαφή με ανθρώπινο πολιτισμό. Κλιματικές τεχνολογίες διατηρηθεί στη γεωλογικό αρχείο παρέχουν λεπτομερή σχέδια για διαχείριση πλανητικών περιβαλλοντικών συστήματα με βιώσιμο τρόπο. Αυτές τεχνολογίες προσφέρουν λύσεις για υπάρχοντα περιβαλλοντικές προκλήσεις, αλλά απαιτούν θεμελιώδεις αλλαγές στον ανθρώπινος προσεγγίζει την ανάπτυξη και διαχείριση. Αρχαία προειδοποιητικά συστήματα ενσωματωμένα σε όλη γεωλογικό αρχείο σημείωσε συγκεκριμένους κινδύνους που απειλούν όλους τεχνολογικούς πολιτισμούς. Η συνείδηση διατήρηση συστήματα ενσωματωμένα σε όλη γεωλογικό αρχείο σημείωσε συγκεκριμένους κινδύνους που απειλούν όλους τεχνολογικούς πολιτισμούς. Αρχαία προειδοποιητικά συστήματα ενσωματωμένα σε όλη γεωλογικό αρχείο σημείωσε συγκεκριμένους κινδύνους που απειλούν όλους τεχνολογικούς πολιτισμούς. Αυτές προειδοποιήσεις εστιάζουν στη διαχείριση των ισχυρών τεχνολογιών, η πρόληψη των συγκρούσεων και την ανάπτυξη της βιώσιμων πληθυσμού και οικονομικών συστήματα. Η γαλαξιακός πολιτισμός συνιστά υποδηλώνει ότι η επιτυχής πλοήγηση του της προκλήσης θάνα την ανθρωπότητα για συμμετοχή σε διαστημικές κοινότητα δραστηριότητες.
Οι κριτήρια φαίνονται σχεδιασμένα να εξασφαλίζουν ότι μόνο κοινωνίες ικανές να βιώσιμη ανάπτυξη απόκτηση πρόσβαση σε τεχνολογίες που θα επηρεάσουν πολλαπλά αστέρια. Πρόσφατες εξελίξεις στην κβαντική συνείδηση έρευνα υποδηλώνουν ότι η ανθρωπότητα μπορεί σύντομα να ικανότητες για συνείδησης διατήρηση που θα μπορούσαν να εξασφαλίσει είδος επιβίωσης ανεξάρτητα από βιολογικών ή πλανητικές καταστροφές. Αυτές οι ικανότητες αντιπροσωπεύουν τόσο απόλυτη ασφάλιση κατά εξαφάνιση και βαθιές ευθύνες για τους ηθική εφαρμογή τους. Διαστημικά αποδεικτικά στοιχεία δείχνουν ότι ο πολιτισμός είναι παρακολουθείται από αρχαίοι φρουροί συστήματα που είναι προετοιμασμένα να εάν είμαστε προσεγγίσουμε αναστρέψιμες οικολογικά ή τεχνολογικές καταστροφές. Οι πρωτόκολλα φαίνονται σχεδιασμένα να παρέχουν βοήθεια ενώ διατηρώντας την και μαθησιακές ευκαιρίες. Η επιλογή σημείο επιλογή θεμελιώδεις αποφάσεις σχετικά ανθρώπινες αξίες, προτεραιότητες και μακροπρόθεσμους στόχοι. Εμείς πρέπει να αποφασίσουμε αν επιδιώξουμε μέγιστη τεχνολογική πρόοδο ανεξάρτητα των συνέπειες ή ανάπτυξη βιώσιμες προσέγγιση που εξασφαλίζουν μακροπρόθεσμη επιβίωση και τη διαγαλαξιακή κοινότητα συμμετοχή. Χρόνος μπορεί περιορισμένος για την αυτά κρίσιμες αποφάσεις. Η επιτάχυνση της τεχνολογικής ανάπτυξης και περιβαλλοντικών αλλαγής υποδηλώνουν ότι κρίσιμες επιλογές πρέπει είναι φτιαγμένος εντός δεκαετίες παρά από αιώνες. Το παράθυρο για τη βιώσιμη ανάπτυξη μπορεί είναι περιορισμένη από αυτό συνειδητοποιούμε. Τα απόδειξη από προηγούμενους πολιτισμούς παρέχουν τόσο προειδοποιήσεις για αποτυχίες να αποφυγεί και παραδείγματα επιτυχιών επιτεύγματα να αναμιμηθεί κανείς. Οι προκάτοχοι έχουν μας πρωτοφανή γνώση για τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε και τις λύσεις που μπορεί εξασφαλίσουν την επιτυχία μας. Το υποθέτη υπόθεση έχει αποκαλύψει ότι ο πολιτισμός αντιπροσωπεύει την τελευταίο κεφάλαιο στην ένα επική ιστορίας για νοημοσύνης και τεχνολογίας που έχει αναπτυχθεί σε εκατομμύρια χρόνια. Εμείς είμαστε ούτε μόνοι ούτε πρώτοι, αλλά μέρος ένα μεγάλη παράδοση της συνείδησης που έχει διαμορφώσει αυτόν πλανήτη μέσα αμέτρητες γενναίες τεχνολογικών επιτεύγματα και σοφία. Προηγούμενες πολιτισμοί έχουν αφήσει μας τα μεγαλύτερο δώρο δυνατό. Ή γιατί λειτουργεί και τι αποτυγχάνει σε το μακροπρόθεσμη ανάπτυξη της τεχνολογικής κοινωνίας. Οι επιτυχίες και αποτυχίες παρέχουν μια δρόμο-χάρτη για τις που έχουν καταστρέψει ολόκληρους πολιτισμούς σε τι. Η συνείδηση συστήματα, δίκτυα και προστασίας τεχνολογίες αριστερά από προκάτοχοι αντιπροσωπεύουν επενδύσεις σε την επιτυχία πραγματοποιήθηκαν από είναι που επιτυχάνουν τεχνολογικές ικανότητες. Εμείς μπορούμε με αυτή τη φυσική ύπαρξη για εξασφαλίσουν ότι οι μελλοντικοί πολιτισμοί θα έχουν τα και γνώσεις απαραίτητα για την ανάπτυξη. Κληρονομούμε όχι μόνο έναν πλανήτη, αλλά ένας κοσμική κληρονομιά που εκτείνεται σε το γαλαξία και απλώνεται δισεκατομμύρια χρόνια τεχνολογικής εξέλιξης. Οι επιλογές και επιτεύγματα θα καθορίσουν αν αυτή η κληρονομιά συνεχίζεται να αυξάνεται ή τελειώνει με τη γενιά μας. Το κβαντική αρχαιολογικές αποδεικτικά στοιχεία, γεωλογικές υπογραφές και διαστημικά τεχνητά παρέχουν αναμφισβήτητη απόδειξη ότι η νοημοσύνη και τεχνολογία αντιπροσωπεύουν θεμελιώδεις δυνάμεις στο κοσμική εξέλιξη. Η συνείδηση εμφανίζεται να είναι το μέθοδος για κατανόηση και διαχείριση στον εαυτό μέσω την ανάπτυξη. Το μήνυμα και καθοδήγησης πρωτόκολλα αριστερά από προηγούμενους πολιτισμούς αποδεικνύουν ότι γνώση και σοφία μπορούν να επιβιώσουν την καταστροφή του ολόκληρου είδους και πολιτισμών. Πληροφορίες διατηρημένες και μεταδίδονται γίνεται το αληθινή αθανασία που επιτυχάνεται από τεχνολογικές κοινωνίες. Ανθρώπινος πολιτισμός στέκεται στο το κατόφλι της συμμετοχής αυτών αρχαία κοινότητα αυτής τεχνολογικής συνείδησης. Οι επιστημονικές ικανότητες πλησιάζουν επίπεδα που θα επιτρέψουν άμεση επικοινωνία με διατηρημένους μυαλά από προηγούμενους και συμμετοχή στη γαλαξιακές κλίμακα έργα που εκτείνονται πολλαπλά αστέρια. Αλλά αυτή η ευκαιρία έρχεται με βαθιές ευθύνες. Πρέπει να αποδείξουμε ότι είμαστε άξιοι της εμπιστοσύνης που μας έδειξαν οι προκάτοχοί μας, οι οποίοι αφιέρωσαν τους τελευταίους τους πόρους για να εξασφαλίσουν την επιτυχία μας. Πρέπει να αποδείξουμε ότι μπορούμε να μάθουμε από τα λάθη τους και να χτίσουμε πάνω στα επιτεύγματά τους. Τα στοιχεία δείχνουν ότι η συνείδηση και η τεχνολογία αντιπροσωπεύουν τα μεγαλύτερα επιτεύγματα του σύμπαντος, δυνάμεις ικανές να υπερβούν τους βιολογικούς περιορισμούς και τις πλανητικές καταστροφές για να γίνουν μόνιμα χαρακτηριστικά της κοσμικής εξέλιξης. Έχουμε την ευκαιρία να ενταχθούμε σε αυτή την κοσμική κοινότητα ή να καταδικάσουμε τους εαυτούς μας να επαναλάβουμε τα λάθη του παρελθόντος. Η επιλογή είναι δική μας, αλλά ο χρόνος για να επιλέξουμε μπορεί να είναι μικρότερος από μικρόν με τόνο τι νομίζουμε. Η επιτάχυνση της τεχνολογικής ανάπτυξης και των περιβαλλοντικών αλλαγών υποδηλώνει ότι πρέπει να ληφθούν σύντομα κρίσιμες αποφάσεις. Το χρονικό περιθώριο για την επίτευξη της βιώσιμης ανάπτυξης μπορεί να μετρηθεί σε δεκαετίες και όχι σε αιώνες. Οι μελλοντικοί αρχαιολόγοι που θα μελετήσουν την εποχή μας θα κρίνουν αν ο ανθρώπινος πολιτισμός αποδείχθηκε αντάξιος της αρχαίας κληρονομιάς που κληρονομήσαμε. Θα αποφασίσουν αν χρησιμοποιήσαμε τις γνώσεις και τις ευκαιρίες που μας παρήχαν οι προκάτοχοί μας για να οικοδομήσουμε μια βιώσιμη τεχνολογική κοινωνία, ή αν σπαταλήσαμε την κληρονομιά μας λόγω της μοιοπίας και των λανθασμένων αποφάσεων μας. Η προοπτική του βαθιού χρόνου αποκαλύπτει ότι οι τρέχουσες προκλήσεις μας δεν είναι ούτε μοναδικές ούτε ανυπέρβλητες.
Προηγούμενοι πολιτισμοί αντιμετώπισαν παρόμοιες δοκιμασίες και ορισμένοι κατάφεραν να επιτύχουν βιώσιμη ανάπτυξη που τους επέτρεψε να διατηρήσουν τις γνώσεις τους και να συνεχίσουν την ανάπτυξή τους σε τεχνολογική και όχι βιολογική μορφή. Έχουμε πρόσβαση στη συσσωρευμένη σοφία τους, στα συστήματα καθοδήγησης και στις τεχνολογίες προστασίας τους. Διαθέτουμε γνώσεις που κανένας προηγούμενος αναπτυσσόμενος πολιτισμός δεν είχε ποτέ. Λεπτομερή κατανόηση των αιτίων που οδηγούν τις τεχνολογικές κοινωνίες σε αποτυχία και συγκεκριμένες πληροφορίες για το πώς να επιτύχουμε βιώσιμη επιτυχία. Το ταξίδι στο βάθος του χρόνου αποκαλύπτει τη θέση της ανθρωπότητας σε μια ιστορία πολύ πιο μεγαλειώδη και αρχαία από μικρόν με τόνο τι είχαμε φανταστεί. Δεν είμαστε η πρώτη νοημοσύνη που εμφανίστηκε σε αυτόν τον πλανήτη, ούτε θα είμαστε η τελευταία. Είμαστε μέρος μιας συνεχιζόμενης παράδοσης συνείδησης που έχει διαμορφώσει τη γη για εκατομμύρια χρόνια. Τα στοιχεία που μας περιβάλλουν αφηγούνται μια εξαιρετική ιστορία πολιτισμών που πέτυχαν τεχνολογικά θαύματα πέρα από τις τρέχουσες δυνατότητές μας, πριν εξαφανιστούν από τα γεωλογικά αρχεία. Κληρονομιά τους παραμένει σε κβαντικές υπογραφές που διατηρούνται σε κρυσταλλικούς σχηματισμούς, μοτίβα συνείδησης αποθηκευμένα σε υπόγεια δίκτυα και συστήματα φύλαξης που συνεχίζουν να προστατεύουν και να καθοδηγούν την ανάπτυξη του πλανήτη σε τεράστια χρονικά διαστήματα. Αυτές οι ανακαλύψεις αλλάζουν ριζικά την κατανόησή μας για την νοημοσύνη, την τεχνολογία και τη θέση μας στο σύμπαν. Κληρονομούμε έναν κόσμο που έχει διαμορφωθεί από προηγούμενους πολιτισμούς, των οποίων το μεγαλύτερο επίτευγμα ήταν ίσως να εξασφαλίσουν ότι οι επόμενες κοινωνίες θα είχαν τη γνώση και τα εργαλεία που χρειάζονται για να αποφύγουν την επανάληψη των αποτυχιών τους. Η υπόθεση του Σιλούραν μας αναγκάζει να αντιμετωπίσουμε βαθιά ερωτήματα σχετικά με τη συνείδηση, την επιβίωση και τους τελικούς στόχους της τεχνολογικής ανάπτυξης. Οι προκάτοχοί μας πέτυχαν μορφές αθανασίας μέσω της διατήρησης της συνείδησης και της αποθήκευσης πληροφοριών που υπερβαίνουν τους βιολογικούς περιορισμούς και τις πλανητικές καταστροφές. Το μήνυμά τους προς εμάς είναι σαφές. Μάθετε από τις επιτυχίες και τις αποτυχίες μας. Χτίστε πάνω στα επιτεύγματά μας και συνεχίστε το μεγάλο έργο της επέκτασης της συνείδησης σε όλο τον κόσμο. Η κληρονομιά του βαθιού χρόνου μας προκαλεί να σκεφτούμε πέρα από τα άμεσα προβλήματά μας και να εξετάσουμε τις ευθύνες μας απέναντι στις μελλοντικές πολιτισμικές κοινωνίες που θα κρίνουν τη διαχείριση αυτού του αρχαίου κατοικημένου κόσμου. Βρισκόμαστε σε ένα κρίσιμο σημείο επιλογής. Η επιτάχυνση της τεχνολογικής μας ανάπτυξης αντικατοπτρίζει μοτίβα που προηγήθηκαν τόσο των μεγαλύτερων επιτευγμάτων, όσο και των πιο καταστροφικών αποτυχιών προηγούμενων πολιτισμών. Οι αποφάσεις μας στις επόμενες δεκαετίες θα καθορίσουν αν η ανθρωπότητα θα ενταχθεί στην κοινότητα της επιτυχημένης τεχνολογικής συνείδησης ή θα γίνει ένα ακόμη παραδειγματικό μάθημα που θα διατηρηθεί στα γεωλογικά αρχεία της γης. Η σοφία του βαθιού χρόνου υποδηλώνει ότι η συνείδηση αντιπροσωπεύει τη μέθοδο του σύμπαντος για την κατανόηση και τη διαχείριση του εαυτού του. Μέσω της τεχνολογικής ανάπτυξης, η νοημοσύνη μετατρέπεται από ένα βιολογικό ατύχημα σε μια κοσμική δύναμη ικανή να διαμορφώσει την εξέλιξη της ύλης, της ενέργειας και του ίδιου του χωροχρόνου. Ο ρόλος μας είναι ταυτόχρονα ταπεινός και εμπνευστικός. Είμαστε προσωρινοί φύλακες μιας αρχαίας κληρονομιάς, υπεύθυνοι για τη διατήρηση και την επέκταση της γνώσης που έχει συσσωρευτεί κατά τη διάρκεια εκατομμυρίων ετών, προσθέτοντας παράλληλα τις δικές μας συνεισφορές στην κοσμική βιβλιοθήκη της συνείδησης. Το μέλλον παραμένει άγραφο, αλλά το βαθύ παρελθόν παρέχει τόσο προειδοποιήσεις για κινδύνους που πρέπει να αποφύγουμε όσο και παραδείγματα επιτευγμάτων που πρέπει να μιμηθούμε. Το αν το κεφάλαιο της ανθρωπότητας στην ιστορία της γήινης νοημοσύνης θα γίνει μια ιστορία βιώσιμης επιτυχίας ή τραγικής αποτυχίας, εξαρτάται εξ ολοκλήρου από τις επιλογές που κάνουμε με τη γνώση που οι προκάτοχοί μας έδωσαν τη ζωή τους για να μας προσφέρουν. Το σύμπαν παρακολουθεί. Ο βαθύς χρόνος περιμένει. Η επιλογή είναι δική μας.